Σήκωσε το χέρι του και σταμάτησε την τελετή μπροστά σε όλους. Η περηφάνεια τον έκανε να αμφισβητήσει την αγάπη κάποιου άλλου, αλλά κοιτάζοντας τα μάτια της νύφης, κάτι κάηκε μέσα του. Σε εκείνο το δρόμο έμαθε το αληθινό νόημα της αγάπης. Τι νομίζεις ότι θα συμβεί σε αυτή την ιστορία? Σχολίασε και μην ξεχάσεις να εγγραφείς στο κανάλι μας και να μας πεις από ποια πόλη μας παρακολουθείς. Υπόσχομαι ότι αυτή θα είναι η καλύτερη ιστορία που θα ακούσεις στη ζωή σου. Ο ουρανός της Αθήνας ξημέρωνε γαλανός εκείνο το πρωινό του Απρίλη, με τον ήλιο να χύνεται απαλά πάνω στις γυάλινες προσώψεις των ουρανοξυστών της Λεωφόρου Συγκρού. Από το 30ο όροφο του κτηριού, όπου στεγαζόταν η έδρα του ομίλου Βλάχος Επενδύσεις, η πόλη φαινόταν σαν ζωντανός οργανισμός που αναπνέει, παλόμενος από τη βιασύνη των ανθρώπων, τα κλαξόν των αυτοκινήτων, τη διαρκή κίνηση που δεν σταματούσε ποτέ. Αλέξανδρος Βλάχος στεκόταν μπροστά στο πανοραμικό παράθυρο του γραφείου του, με το φλιτζάνι του καφέ στο χέρι και κοιτούσε έξω με βλέμμα που δεν έβλεπε πραγματικά τίποτα. Τα 43 του χρόνια φαίνονταν λιγότερα στο ακόμα γυμνασμένο κορμί του, αλλά περισσότερα στα μάτια του, εκεί που οι αποφάσεις, οι θυσίες και οι συμβιβασμοί είχαν χαράξει αόρατες γραμμές. Ήταν άντρας που τα είχε πετύχει όλα, τουλάχιστον αυτό πίστευαν όσοι τον έβλεπαν από έξω. Επιχειρηματίας με εταιρείες σε 3 χώρες, με μετοχές που σκαρφάλωναν στο χρηματιστήριο, με σπίτι στο Κολονάκι που θα ζήλευε ο καθένας. Όμως εκείνος ήξερε καλά πως η επιτυχία είχε και κόστος, και το κόστος αυτό ήταν πολλές φορές η μοναξιά. Η γραμματέας του, η Εύη, χτύπησε ελαφρά την πόρτα και μπήκε με τη συνηθισμένη της επαγγελματική στάση. Ήταν γυναίκα στα 50, αξιόπιστη, διακριτική, που δούλευε στο πλευρό του εδώ και 10 χρόνια και ήξερε να διαχειρίζεται κάθε κατάσταση με σύνεση. «Κύριε Βλάχο, οι υποψήφοι για τη θέση του βοηθού διευθυντή είναι έτοιμοι. Πρώτος είναι ο κύριος Σταυρίδης, όπως συμφωνήσαμε». Ο Αλέξανδρος έγνεψε αργά καταφατικά, αποθέτοντας το φλιτζάνι στο γραφείο. Οι συνεντεύξεις ήταν κάτι που δεν του άρεσε ιδιαίτερα, αλλά ήταν αναγκαίες. Η θέση που προκηρύχθηκε ήταν κρίσιμη. Ένας ρόλος που απαιτούσε όχι μόνο γνώσεις, αλλά και αφοσίωση, ικανότητα να αντέχει πίεση, να λαμβάνει γρήγορες αποφάσεις. Είχε δει ήδη δεκάδες βιογραφικά, αλλά στο τέλος το ένστικτό του θα αποφάσιζε. Πάντα το ένστικτο. «Να μπει», είπε απλά, και καθίστηκε στην πολυθρόνα του, πίσω από το τεράστιο δρύεινο γραφείο. Ο Νίκος Σταυρίδης μπήκε με βήμα σίγουρο, κοστούμι ακριβό, χειραψία σφιχτή και χαμόγελο μελετημένο. Ήταν νέος, γύρω στα 28, με μεταπτυχιακό από το Λονδίνο και βιογραφικό που έλαμπε. Καθόταν με την πλάτη ίσια, απαντούσε με σιγουριά και μιλούσε για επενδυτικές στρατηγικές σαν να είχε γεννηθεί μέσα σε αίθουσες διοικητικών συμβουλίων. Ο Αλέξανδρος τον άκουγε με προσοχή, αλλά κάτι μέσα του δεν έδαινε. Ήταν πολύ λίος, πολύ τέλειος, σαν προϊόν καλουπιού. Δεν υπήρχε τίποτα ανθρώπινο πίσω από τα λόγια, τίποτα που να αποκαλύπτει πάθος ή πραγματική επιθυμία να δημιουργήσει. Μόνο φιλοδοξία ομή και υπολογισμένη. «Θα σας ενημερώσουμε, κύριε Σταυρίδη. Ευχαριστούμε για το χρόνο σας». Ο Νίκος χαμογέλασε, σηκώθηκε και έφυγε με την ίδια αυτοπεποίθηση που είχε μπει. Ο Αλέξανδρος έμεινε να κοιτάζει την πόρτα να κλείνει και ανασήκωσε τους ώμους. Υποψήφιοι σαν αυτόν ήταν παντού. Το ερώτημα ήταν αν αυτό που ήθελε ήταν όντως τέτοιοι άνθρωποι ή αν ήθελε κάτι διαφορετικό. Λίγα λεπτά αργότερα η Εύη επέστρεψε. «Επόμενη υποψήφια, κύριε Βλάχο, Δεσποινής Ελένη Παπαδοπούλου». Ο Αλέξανδρος έγνεψε πάλι, χωρίς να σηκώσει το βλέμμα από τα χαρτιά που κρατούσε. Άκουσε την πόρτα να ανοίγει, βήματα ελαφριά να πλησιάζουν και μετά ένα καθαρό, τρεμάμενο «καλημέρα σας». Σήκωσε το κεφάλι και το χρόνο σταμάτησε. Η γυναίκα που στεκόταν μπροστά του ήταν νεαρή, γύρω στα 25, με μακριά καστανά μαλλιά μαζεμένα σε απλό κότσο, με ταγιέρ μπλε που φαινόταν φροντισμένο αλλά όχι καινούριο, με μάτια καστανά γεμάτα ένταση και αγωνία. Κρατούσε μια απλή δερμάτινη τσάντα στα χέρια της και το χέρι της έτρεμε ελαφρά. Όμως δεν ήταν αυτά που τον χτύπησαν. Ήταν το πρόσωπό της. Εκείνο το πρόσωπο, η αναπνοή του έγινε βαθιά, ακούσια και για μια στιγμή ένιωσε τον κόσμο να γέρνει. Η καρδιά του άρχισε να χτυπά με τρόπο που δεν είχε χτυπήσει χρόνια. Μνήμες, εικόνες, αισθήσεις άρχισαν να ξεπηδούν από τα βάθη του νου του σαν φωτογραφίες που είχαν αποθηκευτεί σε σκοτεινό σιρτάρι και ξαφνικά έβλεπαν το φως. Η βροχή, η εθνική οδός, το συντριμμένο αυτοκίνητο.
η κραυγή. Και το κοριτσάκι. Εκείνο το μικρό κοριτσάκι με τα μαλλιά κατάβρεχα, με το αίμα στο μέτωπο, με τα μάτια ορθάνυχτα από τον πανικό. «Καθίστε παρακαλώ», είπε, και η φωνή του ακούστηκε πιο τραχιά από όσο ήθελε. Η Ελένη κάθισε στην άκρη της καρέκλας, με την πλάτη ίσια αλλά με το σώμα σφιγμένο. Τα χέρια της συμπλέκονταν στην ποδιά της και ο Αλέξανδρος παρατήρησε πως φορούσε ένα απλό ρολόι, χωρίς κοσμήματα, χωρίς τίποτα που να κραυγάζει επίδειξη. Υπήρχε κάτι αυθεντικό σε όλη της την παρουσία, κάτι που δεν μπορούσε να προσποιηθεί. «Λοιπόν, Δεσποινής Παπαδοπούλου, είδα το βιογραφικό σας, σπουδάσατε οικονομικά στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, με άριστα, και έχετε εργαστεί σε 2 εταιρείες τα τελευταία χρόνια. Πείτε μου, γιατί θέλετε αυτή τη θέση?» Η Ελένη πήρε μια βαθιά ανάσα. Ο Αλέξανδρος την παρατηρούσε προσεκτικά και έβλεπε τη μάχη που γινόταν μέσα της. Ήθελε να πει την αλήθεια, αλλά φοβόταν να φανεί αδύναμη. Τελικά τα μάτια της συνάντησαν τα δικά του και μίλησε με φωνή χαμηλή αλλά σταθερή. «Θέλω αυτή τη θέση γιατί πιστεύω πως έχω να προσφέρω, κύριε Βλάχο. Δεν έχω διασυνδέσεις, δεν έχω όνομα που να ανοίγει πόρτες, αλλά έχω κάτι άλλο. Έχω την ικανότητα να εργάζομαι σκληρά, να μαθαίνω γρήγορα και να αφοσιώνομαι σε αυτό που κάνω. Δεν ψάχνω απλά μια δουλειά, ψάχνω μια ευκαιρία να αποδείξω πως αξίζω και ψάχνω έναν τρόπο να στηρίξω την οικογένειά μου που με έχει ανάγκη». Η ειλικρίνεια στα λόγια της τον συγκλώνησε, όχι επειδή ήταν ασυνήθιστη, αλλά επειδή ερχόταν από εκείνη, από το κοριτσάκι που είχε κρατήσει στην αγκαλιά του 12 χρόνια πριν, τυλιγμένο στο παλτό του, τρέχοντας μέσα στη βροχή για να το σώσει. Η ανάμνηση ήταν τόσο ζωντανή που πόνεσε. «Η οικογένειά σας?» ρώτησε, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή του ουδέτερη. «Η μητέρα μου, κύριε Βλάχο. Είναι άρρωστη. Έχει σοβαρό πρόβλημα υγείας και χρειάζεται φροντίδα, φάρμακα, θεραπείες. Ο πατέρας μου δεν είναι πια μαζί μας και ο αδερφός μου, ο Γιώργος, είναι μόλις 15. Σπουδάζει ακόμα. Σαιμ, εγώ είμαι αυτή που πρέπει να τα καταφέρει». Η φωνή της δεν έσπασε, αλλά ο Αλέξανδρος είδε τη λάμψη στα μάτια της, το κόπο που έκανε να μην δείξει αδυναμία, και κάτι μέσα του συστράφηκε. Ήταν σαν να έβλεπε τον εαυτό του 15 χρόνια πριν, όταν και εκείνος μάχονταν με νύχια και με δόντια για να ανέβει από την περιφέρεια, από τα λαϊκά της Καλιθέας, από την φτώχεια που τον περιέβαλε όταν ήταν παιδί. Και τότε, καθώς τη χάζευε, η Ελένη έκανε κάτι που τον ξάφνιασε. Σταμάτησε να μιλάει για τη δουλειά, για τα προσόντα, για τις ικανότητες. Αντίθετα, το βλέμμα της προσιλώθηκε στο πρόσωπό του, στα μάτια του, και ένα ελαφρύ, σχεδόν ανεπαίσθητο ρίγος πέρασε από το κορμί της. «Συγγνώμη», ψιθύρισε, και η φωνή της ήταν τώρα διαφορετική, πιο μαλακή, πιο ευάλωτη. «Συγγνώμη, αλλά νιώθω πως σας έχω ξαναδεί. Δεν ξέρω πού ούτε πότε, αλλά είναι σαν να υπάρχει κάτι οικείο». Το στομάχι του Αλέξανδρου σφίχτηκε. Δεν περίμενε αυτό. Δεν περίμενε πως θα τον θυμόταν, έστω και υποσυνείδητα. Τα χέρια του σφίχτηκαν πάνω στο γραφείο και προσπάθησε να διατηρήσει τον έλεγχο. «Μπορεί», είπε, και η φωνή του ακούστηκε πιο απότομη από όσο ήθελε. «Η Αθήνα είναι μικρή πόλη, παρόλο που φαίνεται μεγάλη». «Όχι, όχι», επέμεινε εκείνη, και τώρα το βλέμμα της είχε κάτι από αναζήτηση, από προσπάθεια να θυμηθεί. «Είναι κάτι παλιότερο. Κάτι από πολλά χρόνια πριν. Δεν μπορώ να το εξηγήσω». Ο Αλέξανδρος την κοίταξε για μια στιγμή που φάνηκε αιώνια, και μέσα σε εκείνη τη στιγμή είδε όχι τη γυναίκα που καθόταν μπροστά του, αλλά το κοριτσάκι. Το κοριτσάκι που είχε κλάψει στην αγκαλιά του, που είχε ψιθυρίσει μαμά, που είχε τρέμει από το κρύο και τον πόνο. Το κοριτσάκι που εκείνος είχε παραδώσει στους γιατρούς στα επίγοντα του νοσοκομείου Ερυθρός Σταυρός και μετά είχε φύγει χωρίς να μάθει ποτέ τι είχε απογίνει. Και τώρα ήταν εδώ, ζωντανή, ανθισμένη, δυνατή. «Ίσως», είπε τελικά, και η φωνή του ήταν πιο απαλή, «ίσως να μας έχουν διασταυρωθεί οι δρόμοι κάπου. Δεσποινής Παπαδοπούλου, ο κόσμος μερικές φορές είναι πιο μικρός από όσο νομίζουμε». Η Ελένη τον κοίταξε για άλλη μια στιγμή και μετά χαμογέλασε ελαφρά, ένα χαμόγελο που έκρυβε περισσότερα από όσα έδειχνε. «Ναι», ψιθύρισε. Ίσως η υπόλοιπη συνέντευξη συνεχίστηκε με τυπικές ερωτήσεις, αλλά ο Αλέξανδρος δεν άκουγε πραγματικά τις απαντήσεις της. Ο νους του ήταν χαμένος στο παρελθόν, στη νύχτα εκείνη που είχε αλλάξει κάτι μέσα του, χωρίς να το ξέρει τότε. Όταν τελικά η Ελένη σηκώθηκε να φύγει, τη συνόδευσε μέχρι την πόρτα, και όταν εκείνη του έτεινε το χέρι για χειραψία, του είπε: «Ελένη,
Το χέρι του έμεινε εκεί για λίγο παραπάνω από όσο έπρεπε. «Θα σας ενημερώσουμε σύντομα», είπε. «Ευχαριστώ, κύριε Βλάχο. Ευχαριστώ για την ευκαιρία». Και έφυγε. Η πόρτα έκλεισε και ο Αλέξανδρος έμεινε να κοιτάζει το σημείο όπου είχε σταθεί, με το μυαλό του να στριφογυρίζει. Εκείνο το βράδυ, στο μεγάλο διαμέρισμά του στο Κολονάκι, ο Αλέξανδρος στεκόταν στο μπαλκόνι και κοιτούσε τα φώτα της πόλης. Η Ακρόπολη λαμπυρίζει κάτω από τον νυχτερινό φωτισμό και η θέα που συνήθως του χάριζε ηρεμία τώρα τον άφηνε ανήσυχο. Τα χέρια του σφίχτηκαν γύρω από το ποτήρι ουίσκι που κρατούσε και άφησε τη σκέψη του να πάει εκεί που είχε προσπαθήσει χρόνια να μην πάει. 12 χρόνια πριν ήταν ακόμα στην αρχή της καριέρας του. Είχε μόλις ανοίξει τη δική του εταιρεία μετά από χρόνια δουλειά σε ξένα γραφεία και οι νύχτες του περνούσαν σε συναντήσεις, παρουσιάσεις, προσπάθειες να πείσει επενδυτές να του δώσουν μια ευκαιρία. Εκείνη τη νύχτα επέστρεφε από μια τέτοια συνάντηση στη Θεσσαλονίκη, οδηγώντας μόνος του την Εθνική Οδό, με τη βροχή να δέρνει το παρμπρίζ. Ήταν κουρασμένος, νευρικός, γεμάτος αμφιβολίες. Και τότε τα είδε τα φώτα του αυτοκινήτου να γλιστρούν, να χάνουν τον έλεγχο, να τρακάρουν με δύναμη στα κυκλειδώματα. Σταμάτησε αμέσως. Άλλα αυτοκίνητα πέρασαν σιγά, χωρίς να σταματήσουν, σαν να μην είχαν δει τίποτα. Αλλά εκείνος δεν μπορούσε να συνεχίσει. Κάτι μέσα του τον ανάγκασε να σταματήσει. Βγήκε στη βροχή, τρέχοντας προς το συντριμμένο αυτοκίνητο. Ο οδηγός, μια γυναίκα, ήταν αναίσθητη και στο πίσω κάθισμα, μισοπαγιδευμένο ανάμεσα στα συντρίμια, ήταν το κοριτσάκι. Το είχε βγάλει με προσοχή, τυλίγοντάς το στο παλτό του και είχε τρέξει στο αυτοκίνητό του. Το νοσοκομείο ήταν 10 λεπτά μακριά, αλλά του φάνηκαν ώρες. Το κοριτσάκι έκλαιγε, φώναζε για τη μαμά του και εκείνος το κρατούσε σφιχτά, του μιλούσε με απαλή φωνή, του έλεγε πως όλα θα πάνε καλά. Όταν έφτασαν στο νοσοκομείο, οι γιατροί το πήραν αμέσως. Εκείνος περίμενε για λίγο, αλλά μετά έφυγε. Δεν ήθελε να μπλέξει σε αναφορές, σε ερωτήσεις. Δεν ήθελε να γίνει ήρωας. Ήθελε απλά να ξέρει πως το παιδί ήταν ασφαλές. Και μετά άφησε τη ζωή να συνεχιστεί. Τώρα, 12 χρόνια μετά, η ζωή είχε φέρει το κοριτσάκι πίσω. Μόνο που δεν ήταν πια κοριτσάκι. Ήταν γυναίκα. Μια γυναίκα που μάχονταν, που αγωνιζόταν, που κουβαλούσε το βάρος της οικογένειάς της στους ώμους της. Η καρδιά του σφίχτηκε. Δεν ήξερε τι να κάνει με αυτή τη γνώση. Δεν ήξερε αν έπρεπε να της πει. Δεν ήξερε αν η συνέντευξη είχε σημασία πια ή αν αυτό που είχε σημασία ήταν κάτι άλλο, κάτι που δεν μπορούσε να ορίσει. Τις επόμενες μέρες ο Αλέξανδρος βρισκόταν σε κατάσταση αγωνίας. Οι υπόλοιπες συνεντεύξεις πέρασαν σαν θολή ομίχλη. Άκουγε τους υποψηφίους να μιλούν, να παρουσιάζουν τα προσόντα τους, αλλά το μυαλό του ήταν αλλού. Ήταν στο πρόσωπο της Ελένης, στη φωνή της, στον τρόπο που τα μάτια της τον είχαν κοιτάξει με εκείνο το υπόγειο αίσθημα αναγνώρισης. Η Εύη, η γραμματέας του, παρατηρούσε τη διαφορά στη συμπεριφορά του, αλλά δεν έλεγε τίποτα. Ήταν πολύ έμπειρη για να ρωτήσει. Όμως όταν ο Αλέξανδρος την κάλεσε στο γραφείο του, την τρίτη μέρα μετά τις συνεντεύξεις, εκείνη περίμενε με περιέργεια. «Εύη, θέλω να μου βρεις πληροφορίες για τη Δεσποινής Παπαδοπούλου. Όχι επίσημες, όχι από βιογραφικά. Θέλω να ξέρω την ιστορία της. Την πραγματική ιστορία». Η Εύη τον κοίταξε για μια στιγμή και μετά έγνεψε. Δεν ρώτησε γιατί. Ήξερε πως όταν ο Αλέξανδρος ζητούσε κάτι με τέτοιο τόνο, υπήρχε λόγος. 2 μέρες αργότερα, η Εύη του έδωσε έναν φάκελο. Μέσα ήταν πληροφορίες που τον συγκλώνησαν. Η Ελένη μεγάλωσε στον Βύρωνα, σε μια συνοικία με οικογένειες εργατικές, με όνειρα μεγάλα, αλλά πόρους μικρούς. Ο πατέρας της είχε φύγει όταν ήταν μικρή, μετά το ατύχημα εκείνο στην Εθνική Οδό. Η μητέρα της, η Αγγελική, είχε επιβιώσει, αλλά με σοβαρές επιπλοκές υγείας που με τα χρόνια επιδεινώθηκαν. Η Ελένη είχε αναλάβει τη φροντίδα της από νωρίς, δουλεύοντας παράλληλα με τις σπουδές, δανειζόμενη για να πληρώσει φάρμακα, θυσιάζοντας τη δική της νεότητα για να κρατήσει την οικογένεια όρθια. Ο Αλέξανδρος έκλεισε τον φάκελο και έμεινε να κοιτάζει το όνομά της γραμμένο στο εξώφυλλο. Ελένη Παπαδοπούλου, τόσο απλό, τόσο συνηθισμένο. Και όμως πίσω από αυτό το όνομα υπήρχε μια ιστορία που τον συγκινούσε βαθιά. Εκείνο το απόγευμα πήρε μια απόφαση, δεν την πήρε με το μυαλό, αλλά με την καρδιά, και όταν η Εύη τον ρώτησε ποιον θα διάλεγε για τη θέση, η απάντησή του ήταν σαφής. Τη Δεσποινής Παπαδοπούλου. Θέλω να τη δω αύριο στο γραφείο μου.
Η Εύη δεν έδειξε έκπληξη. Απλά έγνεψε και βγήκε να ετοιμάσει τα απαραίτητα. Και ο Αλέξανδρος έμεινε εκεί στο γραφείο του με την καρδιά να χτυπά πιο δυνατά από όσο είχε χτυπήσει εδώ και χρόνια. Η Ελένη εμφανίστηκε την επόμενη μέρα με το ίδιο ταγέρ, αλλά αυτή τη φορά υπήρχε μία λάμψη στα μάτια της που δεν υπήρχε πριν. Ήταν νευρική, αλλά και γεμάτη ελπίδα. Όταν ο Αλέξανδρος της είπε πως η θέση ήταν δική της, εκείνη έμεινε για μια στιγμή ακίνητη, σαν να μην πίστευε αυτό που άκουγε. «Εννοείται εμένα», ρώτησε και η φωνή της ήταν σχεδόν ψίθυρος. «Εσάς», επιβεβαίωσε εκείνος, «είστε οι καταλληλότεροι για αυτή τη δουλειά και πιστεύω πως θα τα πάτε πολύ καλά». Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα, αλλά δεν τα άφησε να πέσουν. Αντίθετα, χαμογέλασε, ένα χαμόγελο τόσο γνήσιο, τόσο ζεστό, που ο Αλέξανδρος ένιωσε κάτι να λιώνει μέσα του. «Δεν ξέρω τι να πω, κύριε Βλάχο, ευχαριστώ. Ευχαριστώ από καρδιάς. Δεν θα σας απογοητεύσω, το υπόσχομαι». «Το ξέρω», είπε εκείνος, και για μια στιγμή τα μάτια τους συναντήθηκαν και κάτι ανίποτο πέρασε ανάμεσά τους. Κάτι που δεν είχε λέξεις, αλλά ήταν εκεί, ζωντανό και παλόμενο. Όμως εκείνη τη στιγμή η πόρτα του γραφείου άνοιξε απότομα και μπήκε ο Νίκος Σταυρίδης. Το πρόσωπό του ήταν σκληρό, τα μάτια του γεμάτα οργή. «Κύριε Βλάχο, συγγνώμη για τη διακοπή, αλλά θα ήθελα να μιλήσω μαζί σας. Μόλις έμαθα την απόφασή σας και θεωρώ πως υπάρχει κάποιο λάθος». Ο Αλέξανδρος γύρισε προς αυτόν και το βλέμμα του έγινε παγωμένο. «Δεν υπάρχει λάθος, κύριε Σταυρίδη, η απόφαση είναι τελική». Ο Νίκος κοίταξε την Ελένη με περιφρόνηση και μετά γύρισε πάλι στον Αλέξανδρο. «Με όλο τον σεβασμό, κύριε Βλάχο, αλλά εγώ έχω μεταπτυχιακό από το Λονδίνο. Έχω εμπειρία σε μεγάλες εταιρείες. Έχω διασυνδέσεις που μπορούν να φέρουν κέρδη. Αυτή τι έχει? Ένα πτυχίο από ελληνικό πανεπιστήμιο και μια ιστορία δυστυχίας. Αυτό δεν είναι ίδρυμα φιλανθρωπίας, είναι επιχείρηση». Η Ελένη κοκκίνησε και ο Αλέξανδρος είδε τα δάκρυα να σχηματίζονται στα μάτια της. Αλλά πριν προλάβει να μιλήσει, εκείνη σηκώθηκε και αντιμετώπισε τον Νίκο. «Έχετε δίκιο, κύριε Σταυρίδη. Δεν έχω μεταπτυχιακό από το Λονδίνο. Δεν έχω πατέρα που να είναι βουλευτής και να μου ανοίγει πόρτες. Αλλά έχω κάτι που εσείς ποτέ δεν θα έχετε. Έχω την πείνα να επιτύχω, την ταπεινότητα να μαθαίνω και την αξιοπρέπεια να μην ποδοπατώ άλλους για να ανέβω. Και αν ο κύριος Βλάχος με διάλεξε, δεν ήταν από φιλανθρωπία. Ήταν γιατί είδε κάτι σε μένα που εσείς δεν έχετε». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Ο Νίκος την κοίταξε με απορία και μετά γύρισε στον Αλέξανδρο. «Θα το μετανιώσετε», είπε με φωνή χαμηλή αλλά γεμάτη απειλή. «Θα δείτε», και έφυγε κλείνοντας την πόρτα με δύναμη. Η Ελένη έτρεμε, αλλά κράτησε την πλάτη της ίσια. Ο Αλέξανδρος την πλησίασε και της έβαλε το χέρι στον ώμο. «Είστε δυνατοί», της είπε απαλά, «πιο δυνατοί από όσο ίσως να ξέρετε». Εκείνη τον κοίταξε και για μια στιγμή τα μάτια της αναζήτησαν κάτι στα δικά του. Κάτι που δεν μπορούσε να ορίσει, αλλά που ήταν εκεί, σαν σκιά από το παρελθόν. «Ευχαριστώ», ψιθύρισε. «Για όλα». Και σε εκείνη τη στιγμή ο Αλέξανδρος ήξερε πως η ζωή του είχε αλλάξει. Δεν ήταν πια μόνο επιχειρηματίας, μόνο άντρας που έχτιζε αυτοκρατορία. Ήταν κάτι παραπάνω. Ήταν άνθρωπος που ξαναβρήκε ένα κομμάτι του παρελθόντος του και αυτό το κομμάτι ήταν η Ελένη. Οι μέρες που ακολούθησαν ήταν γεμάτες ένταση. Η Ελένη ξεκίνησε τη δουλειά της με ζήλο και αφοσίωση που εντυπωσίαζε όλους. Έμενε μέχρι αργά στο γραφείο, μελετούσε φακέλους, έμαθε γρήγορα τις διαδικασίες, πρόσφερε ιδέες που ήταν φρέσκες και πρακτικές. Ο Αλέξανδρος την παρακολουθούσε από απόσταση, θαυμάζοντας τη δύναμή της, την επιμονή της, την αγνότητα με την οποία προσέγγιζε κάθε εργασία. Αλλά υπήρχε και κάτι άλλο. Κάθε φορά που τη συναντούσε στο διάδρομο, κάθε φορά που άκουγε τη φωνή της στο τηλέφωνο, κάθε φορά που τα μάτια του συναντιόνταν, κάτι μέσα του ανακατευόταν. Δεν ήταν μόνο η ανάμνηση του παρελθόντος. Ήταν κάτι νέο, κάτι που μεγάλωνε, κάτι που δεν μπορούσε να ελέγξει. Και η Ελένη, χωρίς να το ξέρει, ένιωθε το ίδιο. Υπήρχε κάτι στον τρόπο που ο Αλέξανδρος τη χάζευε. Κάτι στη φωνή του όταν της μιλούσε, που την έκανε να νιώθει ασφαλής και ταυτόχρονα ανήσυχη. Σαν να υπήρχε μια αόρατη γέφυρα που τους ένωνε, αλλά δεν μπορούσε να δει πού οδηγούσε. Μια βραδιά, καθώς η Ελένη προετοιμαζόταν να φύγει από το γραφείο, ο Αλέξανδρος την σταμάτησε. «Δεσποινής Παπαδοπούλου, έχετε λίγο χρόνο?» «Βεβαίως, κύριε Βλάχο». Την κάλεσε στο γραφείο του και για πρώτη φορά η ατμόσφαιρα δεν ήταν επαγγελματική. Ήταν κάτι άλλο, κάτι πιο προσωπικό. Εκείνος κάθισε απέναντί της.
όχι πίσω από το γραφείο, αλλά στην πολυθρόνα δίπλα της. «Θέλω να σας ρωτήσω κάτι», είπε, και η φωνή του ήταν χαμηλή. «Και θέλω να μου απαντήσετε ειλικρινά. Θυμάστε κάτι από εκείνο το ατύχημα? Εκείνη τη νύχτα στην Εθνική Οδό, η Ελένη τον κοίταξε έκπληκτη. Η αναπνοή της έγινε βαθιά και τα μάτια της σκοτίνιασαν. Πώς το ξέρετε αυτό?» «Γιατί ήμουν εκεί», είπε εκείνος και η φωνή του έσπασε λίγο. «Ήμουν αυτός που σας έσωσε». Οι λέξεις έμειναν κρεμασμένες στον αέρα σαν κάτι απτό, σαν να μπορούσες να τις αγγίξεις. Η Ελένη κοίταξε τον Αλέξανδρο με μάτια διάπλατα ανοιχτά, με την αναπνοή της να έχει σταματήσει, με όλο της το σώμα να έχει παγώσει. Για μια στιγμή που φάνηκε ατελείωτη, κανένας από τους δύο δεν μίλησε. Μόνο ο ήχος της πόλης από έξω, τα αυτοκίνητα, οι κόρνες, η ζωή που συνεχιζόταν αδιάφορη για το δράμα που ξετυλιγόταν στο γραφείο εκείνο. «Εσείς», ψιθύρισε τελικά η Ελένη, και η φωνή της ήταν σπασμένη, γεμάτη δισταγμό. «Εσείς με σώσατε». «Ναι», απάντησε ο Αλέξανδρος, και το βλέμμα του δεν έφυγε από το δικό της ούτε στιγμή. «Ήμουν εκεί. Σε εκείνη τη νύχτα με τη βροχή. Σε είδα στο πίσω κάθισμα, μικρή, τραυματισμένη, τρομαγμένη. Δεν μπορούσα να σε αφήσω. Δεν μπορούσα να συνεχίσω, σαν να μην είχα δει τίποτα». Η Ελένη σηκώθηκε απότομα από την καρέκλα, σαν να χρειαζόταν να κινηθεί, να κάνει κάτι με το σώμα της για να επεξεργαστεί αυτό που άκουγε. Τα χέρια της έτρεμαν και τα έκρυψε πίσω από την πλάτη της. Περπάτησε μέχρι το παράθυρο, κοιτάζοντας έξω, χωρίς να βλέπει πραγματικά τίποτα. Οι αναμνήσεις άρχισαν να ξεπηδούν κομματιαστές, σαν σκηνές από παλιό φιλμ που είχε ξεθοριάσει από τον καιρό. «Θυμάμαι τη βροχή», είπε με φωνή που μόλις ακουγόταν. «Θυμάμαι να φωνάζω. Θυμάμαι πόνο. Και μετά κάποιος με κράτησε. Κάποιος με τύλιξε σε κάτι ζεστό. Κάποιος μου μιλούσε με φωνή απαλή, μου έλεγε να μην φοβάμαι. Νόμιζα πως ήταν όνειρο ή φαντασία. Ήμουν τόσο μικρή». «Δεν ήταν όνειρο», είπε ο Αλέξανδρος και σηκώθηκε κι αυτός, πλησιάζοντας την προσεκτικά, σαν να φοβόταν να τη διαταράξει. «Ήταν πραγματικό. Ήμουν εγώ. Και δεν το έκανα για να πάρω κάτι ανταλλάγματα, ούτε για να γίνω ήρωας. Το έκανα γιατί ήταν το σωστό. Και μετά έφυγα, γιατί νόμιζα πως αυτό θα ήταν καλύτερο. Δεν ήξερα ότι θα σε ξανάδω. Δεν ήξερα ότι η ζωή θα μας έφερνε ξανά κοντά». Η Ελένη γύρισε να τον κοιτάξει και τα μάτια της ήταν γεμάτα δάκρυα που δεν είχαν πέσει ακόμα. «Όλα αυτά τα χρόνια», ψιθύρισε. «Όλα αυτά τα χρόνια αναρωτιόμουν ποιος ήταν εκείνος ο άγνωστος που με έσωσε. Η μητέρα μου έλεγε την ιστορία ξανά και ξανά για τον άντρα που σταμάτησε, που με πήρε στο νοσοκομείο, που εξαφανίστηκε χωρίς να αφήσει όνομα. Ήτανε σαν μύθος, σαν παραμύθι. Και τώρα μου λες ότι ήσουν εσύ». «Ήμουν εγώ», επιβεβαίωσε εκείνος. Και η φωνή του ήταν γεμάτη συγκίνηση. «Και όταν σε είδα να μπαίνεις εδώ για τη συνέντευξη, όταν κοίταξα το πρόσωπό σου, ήξερα. Δεν μπορούσα να μην ξέρω. Τα μάτια σου είναι τα ίδια. Τα ίδια που με κοιτούσαν εκείνη τη νύχτα με τόσο φόβο και ταυτόχρονα με τόση εμπιστοσύνη». Τα δάκρυα έπεσαν τώρα, κυλώντας σιωπηλά στα μάγουλα της Ελένης. Δεν προσπάθησε να τα σκουπίσει. Αντίθετα, άφησε τον εαυτό της να νιώσει το βάρος αυτής της αποκάλυψης, να επεξεργαστεί το γεγονός ότι ο άντρας που στεκόταν μπροστά της δεν ήταν απλά ο προϊστάμενός της, αλλά ο άνθρωπος που της είχε χαρίσει μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή. «Γιατί δεν μου το είπατε νωρίτερα?» ρώτησε, και η φωνή της ήταν ένας συνδυασμός θλίψης και απορίας. «Γιατί με αφήσατε να αγωνίζομαι, να προσπαθώ να σας εντυπωσιάσω, ενώ εσείς ήδη ήξερε ποια ήμουν?» Ο Αλέξανδρος πλησίασε πιο κοντά και τώρα ήταν μόλις λίγα βήματα μακριά της. «Γιατί ήθελα να ξέρω ποια είσαι τώρα», απάντησε απαλά. «Όχι ποια ήσουν τότε, ως παιδί. Ήθελα να δω τη γυναίκα που έγινες, να ακούσω τα όνειρά σου, τους φόβους σου, τις φιλοδοξίες σου, και ήθελα να σε διαλέξω, όχι γιατί σε χρωστούσα κάτι, αλλά γιατί το αξίζεις, γιατί είσαι τόσο δυνατή, τόσο αποφασισμένη, τόσο γνήσια. Αυτό που σε έκανε να κερδίσεις αυτή τη θέση δεν ήταν το παρελθόν. Ήταν το παρόν». Η Ελένη τον κοίταξε για μια μακρά στιγμή, ψάχνοντας στα μάτια του για οποιαδήποτε ίχνη ψέματος, οποιαδήποτε ίχνη χειραγώγησης, αλλά δεν βρήκε τίποτα. Μόνο ειλικρίνεια, μόνο ευαισθησία, μόνο κάτι που έμοιαζε με φροντίδα. «Δεν ξέρω τι να σκεφτώ», παραδέχτηκε. «Όλα αυτά είναι τόσο απίθανα, σαν να είναι σενάριο από ταινία». «Η ζωή μερικές φορές είναι πιο απίθανη από οποιοδήποτε σενάριο», είπε ο Αλέξανδρος με ένα μισό χαμόγελο, «και ίσως να υπάρχει λόγος γι' αυτό. Ίσως τα πράγματα να συμβαίνουν όπως πρέπει να συμβούν». «Είναι»,
Σιωπή που ακολούθησε ήταν διαφορετική από όλες τις προηγούμενες. Δεν ήταν άβολη, ούτε γεμάτη ένταση. Ήταν ήρεμη, σχεδόν γαλήνια, σαν να υπήρχε μια καινούρια κατανόηση ανάμεσά τους, κάτι που δεν χρειαζόταν λέξεις. Τις επόμενες εβδομάδες, η σχέση τους άρχισε να αλλάζει με τρόπους ανεπαίσθητους, αλλά βαθιούς. Στο γραφείο παρέμεναν επαγγελματίες, αλλά υπήρχαν στιγμές που τα βλέμματά τους συναντιόνταν και κρατούσαν για λίγο παραπάνω, που τα χαμόγελά τους ήταν πιο ζεστά, που οι συζητήσεις τους ξεπερνούσαν τα όρια της απλής επαγγελματικής σχέσης. Ο Αλέξανδρος άρχισε να την καλεί να μείνει αργότερα, να συζητούν για έργα, για στρατηγικές, αλλά και για πιο προσωπικά θέματα. Της μιλούσε για τη δική του πορεία, για τα χρόνια που είχε ξεκινήσει από το τίποτα, από τη συνοικία της Καλιθέας, όπου μεγάλωσε, με μητέρα καθαρίστρια και πατέρα εργάτη, στο εργοστάσιο. Ήξερα από μικρός τι σημαίνει πείνα, της είπε μια βραδιά, καθισμένη στο γραφείο του με θέα την Ακρόπολη φωτισμένη. Όχι η κυριολεκτική πείνα, αλλά η πείνα για κάτι καλύτερο, για μια ζωή που να μην είναι συνεχής αγώνας για επιβίωση. Ο πατέρας μου δούλευε 12 ώρες τη μέρα και έρχονταν σπίτι τόσο κουρασμένος που μόλις μπορούσε να μιλήσει. Η μητέρα μου καθάριζε σπίτια ξένων ανθρώπων και γύριζε με πόνους στην πλάτη που δεν τελείωναν ποτέ. Και εγώ το έβλεπα όλο αυτό και κάτι μέσα μου φώναζε ότι πρέπει να υπάρχει διαφορετικός δρόμος. Η Ελένη τον άκουγε με προσοχή και ένιωθε μια συγγένεια που δεν περίμενε. «Και εγώ ξέρω τι σημαίνει», είπε απαλά, «να βλέπεις τους γονείς σου να υποφέρουν και να μην μπορείς να κάνεις τίποτα». Η μητέρα μου, μετά το ατύχημα, δεν ήταν ποτέ ξανά η ίδια. Το σώμα της δεν γιάτρεψε ποτέ εντελώς. Και ο πατέρας μου δεν άντεξε το βάρος. Έφυγε όταν ήμουν 10 και δεν τον ξανάδα. Έτσι έμεινα εγώ να φροντίζω την μαμά και τον μικρό μου αδερφό. «Και τα κατάφερες», είπε ο Αλέξανδρος, και η φωνή του ήταν γεμάτη θαυμασμό. «Τελείωσες το πανεπιστήμιο, βρήκες δουλειές, στήριξες την οικογένειά σου. Αυτό απαιτεί δύναμη που λίγοι άνθρωποι έχουν». Η Ελένη χαμογέλασε, ένα λυπημένο χαμόγελο. «Μερικές φορές δεν νιώθω δυνατή», παραδέχτηκε. «Μερικές φορές νιώθω πως απλά κρατάω την ανάσα μου, περιμένοντας την επόμενη κρίση, το επόμενο πρόβλημα. Αλλά δεν έχω την πολυτέλεια να σταματήσω. Δεν μπορώ». Τότε ο Αλέξανδρος έκανε κάτι που την εξέπληξε. Άπλωσε το χέρι του και το έβαλε πάνω στο δικό της, απαλά, με προσοχή. «Δεν είσαι μόνη πια», της είπε. Και τα μάτια του ήταν γεμάτα κάτι που δεν μπορούσε να ορίσει. «Είμαι εδώ και θα κάνω ό,τι μπορώ για να σε βοηθήσω». Η καρδιά της Ελένης άρχισε να χτυπά πιο δυνατά και για μια στιγμή ένιωσε κάτι να αλλάζει μέσα της. Δεν ήταν μόνο ευγνωμοσύνη αυτό που ένιωθε. Ήταν κάτι πιο βαθύ, κάτι που την τρόμαζε και ταυτόχρονα την έκανε να νιώθει ζωντανή, με τρόπο που δεν είχε νιώσει χρόνια. Όμως όχι όλοι ήταν ευτυχισμένοι με αυτή την εξέλιξη. Ο Νίκος Σταυρίδης, από τη μέρα που έμαθε την απόφαση του Αλέξανδρου, είχε γίνει σκιά απειλητική στους διαδρόμους της εταιρείας. Παρακολουθούσε, άκουγε, συλλέγει πληροφορίες. Και όταν είδε πως ο Αλέξανδρος και η Ελένη περνούσαν όλο και περισσότερο χρόνο μαζί, όταν πρόσεξε τον τρόπο που ο προϊστάμενος την κοιτούσε, το μυαλό του άρχισε να φτιάχνει σχέδια. Μια μέρα, στο διάλειμμα για καφέ, πλησίασε την Ελένη στην αίθουσα κοινής χρήσης. Η Ελένη στεκόταν μόνη, ετοιμάζοντας έναν καφέ, όταν τον ένιωσε πίσω της. «Δεσποινής Παπαδοπούλου», είπε ο Νίκος με φωνή που έσταζε μέλι και ταυτόχρονα δηλητήριο. «Πώς πάει η δουλειά? Προσαρμόζεστε καλά?» Η Ελένη γύρισε να τον κοιτάξει και αμέσως ένιωσε μια ανησυχία. Υπήρχε κάτι στον τρόπο που την κοιτούσε που την έκανε να θέλει να απομακρυνθεί. «Πάει πολύ καλά, ευχαριστώ», απάντησε ψύχραιμα. «Χαίρομαι», είπε ο Νίκος πλησιάζοντας λίγο περισσότερο, «και βλέπω ότι ο κύριος Βλάχος σε φροντίζει ιδιαίτερα. Μένετε μαζί μέχρι αργά. Έχετε ιδιωτικές συναντήσεις στο γραφείο του. Πρέπει να είσαι πολύ ικανή». Η Ελένη κοκκίνησε. Όχι από ντροπή αλλά από θυμό. «Οι συναντήσεις μας είναι αμιγώς επαγγελματικές, κύριε Σταυρίδη, και αν έχετε υπονοούμενα, σας προτείνω να τα κρατήσετε για τον εαυτό σας». Ο Νίκος σήκωσε τα χέρια του σε χειρονομία παράδοσης, αλλά το χαμόγελό του ήταν γεμάτο κακία. «Δεν κάνω υπονοούμενα, απλά παρατηρώ. Αλλά ξέρεις, οι άνθρωποι μιλάνε και σε μια εταιρεία σαν αυτή η φήμη σημαίνει τα πάντα. Θα ήταν κρίμα να καταστραφεί η δική σου πριν καλά-καλά ξεκινήσει». Και με αυτά τα λόγια έφυγε, αφήνοντας την Ελένη να στέκεται εκεί με την καρδιά να χτυπά δυνατά και τα χέρια να τρέμουν από την οργή. Ήξερε ότι αυτός ο άντρας ήταν επικίνδυνος. Ήξερε ότι δεν θα σταματούσε
μέχρι να την κάνει να φανεί κακή, να την διώξει από τη θέση που τόσο είχε αγωνιστεί να κερδίσει. Εκείνη την ίδια εβδομάδα άρχισαν να συμβαίνουν παράξενα πράγματα. Ένα σημαντικό αρχείο που η Ελένη είχε ετοιμάσει για παρουσίαση εξαφανίστηκε από τον υπολογιστή της. Ένα email που είχε στείλει σε πελάτη δεν έφτασε ποτέ. Μια συνάντηση που είχε κανονίσει ακυρώθηκε την τελευταία στιγμή, με τον πελάτη να ισχυρίζεται ότι είχε ενημερωθεί από την εταιρεία πως δεν ήταν διαθέσιμη. Όλα αυτά ήταν μικρά πράγματα, αλλά μαζί άρχισαν να δημιουργούν εικόνα ανικανότητας. Ο Αλέξανδρος παρατήρησε την αλλαγή στη συμπεριφορά της. Η Ελένη έγινε πιο σκυθροπή, πιο αμυντική, πιο αγχωμένη. Μια μέρα την κάλεσε στο γραφείο του. «Ελένη, τι συμβαίνει?» ρώτησε και ο τόνος του ήταν γεμάτος ανησυχία. «Έχω παρατηρήσει ότι κάτι σε απασχολεί». Εκείνη δίστασε. Δεν ήθελε να φανεί αδύναμη. Δεν ήθελε να δείξει ότι δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει τα προβλήματα μόνη της. Αλλά όταν κοίταξε τα μάτια του, είδε εκεί μόνο γνήσια φροντίδα και κάτι μέσα της υποχώρησε. «Πιστεύω ότι κάποιος προσπαθεί να με σαμποτάρει», είπε τελικά. «Πράγματα εξαφανίζονται. Μηνύματα δεν φτάνουν, συναντήσεις ακυρώνονται. Δεν μπορώ να το αποδείξω, αλλά το ξέρω». Ο Αλέξανδρος σφίχτηκε. «Ο Σταυρίδης», είπε, και δεν ήταν ερώτηση. Η Ελένη δεν απάντησε, αλλά το βλέμμα της ήταν αρκετό. «Θα το φροντίσω», είπε ο Αλέξανδρος, και η φωνή του ήταν σκληρή. «Αυτό δεν θα συνεχιστεί». «Όχι», είπε η Ελένη γρήγορα. «Όχι, δεν θέλω να παρέμβετε. Αν το κάνετε, θα επιβεβαιώσετε ό,τι λένε. Ότι με προστατεύετε, ότι με ευνοείτε. Θέλω να αντιμετωπίσω αυτό μόνη μου». Ο Αλέξανδρος την κοίταξε για μια μακρά στιγμή. «Είσαι σίγουρη?» «Είμαι σίγουρη», επιβεβαίωσε εκείνη. «Πρέπει να το κάνω μόνη μου», και έτσι έγινε. Η Ελένη άρχισε να είναι πιο προσεκτική, να κάνει αντίγραφα ασφαλείας σε όλα, να επιβεβαιώνει τα πάντα γραπτός. Και σιγά σιγά η αλήθεια άρχισε να φανερώνεται. Ένας συνάδελφος που είχε παρατηρήσει τον Νίκο να μπαίνει στο γραφείο της Ελένης όταν δεν ήταν εκεί, αναφόρησε το περιστατικό. Ένα email που είχε διαγραφεί ανακτήθηκε από τον σερβερ. Οι αποδείξεις μαζεύονταν σιγά σιγά. Αλλά ο Νίκος δεν ήταν ηλίθιος. Όταν κατάλαβε ότι το σχέδιό του δεν λειτουργούσε, αποφάσισε να προχωρήσει σε κάτι πιο ριζοσπαστικό. Αποφάσισε να χτυπήσει όχι την Ελένη, αλλά τον Αλέξανδρο. Μια βραδιά, σε ένα επαγγελματικό δείπνο που οργάνωσε η εταιρεία σε πολυτελές εστιατόριο στο Κολονάκι, με παρουσία πελατών, συνεργατών και δημοσιογράφων, ο Νίκος βρήκε την ευκαιρία του. Ο Αλέξανδρος είχε φροντίσει η Ελένη να είναι εκεί, να γνωρίσει τους σημαντικούς πελάτες, να δείξει τις ικανότητές της. Εκείνη φορούσε ένα απλό αλλά κομψό μαύρο φόρεμα και ο Αλέξανδρος δεν μπορούσε να σταματήσει να την κοιτάζει, πράγμα που δεν πέρασε απαρατήρητο. Στο μέσο του δείπνου, ο Νίκος σηκώθηκε με το ποτήρι κρασιού στο χέρι, σαν να ήθελε να πει κάτι. Ο Αλέξανδρος τον κοίταξε με δυσπιστία, αλλά δεν μπορούσε να τον σταματήσει χωρίς να προκαλέσει σκηνή. «Αγαπητοί φίλοι και συνεργάτες», είπε ο Νίκος με φωνή δυνατή και σαφή, «θα ήθελα να πω λίγα λόγια για τον κύριο Βλάχο και την εταιρεία του. Όλοι γνωρίζουμε πως ο κύριος Βλάχος είναι άνθρωπος που εκτιμά το ταλέντο και την αφοσίωση. Αλλά σήμερα θέλω να μιλήσω για κάτι ακόμα σημαντικότερο. Την ανθρωπιά του». Ο Αλέξανδρος ένιωσε μια ανησυχία να σφίγγει το στομάχι του. Υπήρχε κάτι στον τόνο του Νίκου που δεν του άρεσε. «Βλέπετε», συνέχισε ο Νίκος, «ο κύριος Βλάχος δεν απλά προσλαμβάνει ανθρώπους με βάση τα προσόντα τους, προσλαμβάνει με βάση την καρδιά του. Πάρτε για παράδειγμα τη Δεσποινής Παπαδοπούλου εδώ, ένα νεαρό κορίτσι από το πουθενά, χωρίς εμπειρία σε τέτοιου επίπεδου εταιρείες, χωρίς τα προσόντα που θα περίμενε κανείς για μια τόσο σημαντική θέση. Και όμως ο κύριος Βλάχος της έδωσε την ευκαιρία. Γιατί? Γιατί την γνώριζε από παλιά. Γιατί είχαν μια ιδιαίτερη σχέση από το παρελθόν. Η αίθουσα έγινε ξαφνικά σιωπηλή. Όλα τα βλέμματα γύρισαν στην Ελένη, που είχε παγώσει στη θέση της, με το πρόσωπό της να κοκκινίζει. Και δεν είναι κακό αυτό, προσπάθησε να συνεχίσει ο Νίκος με χαμόγελο που έκρυβε το δηλητήριο. Είναι απλά ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον πως μερικοί άνθρωποι έχουν τύχη, ενώ άλλοι πρέπει να εργαστούν σκληρά για να φτάσουν κάπου. «Αρκετά», είπε ο Αλέξανδρος, και η φωνή του ήταν χαμηλή αλλά γεμάτη απειλή. Σηκώθηκε από το τραπέζι και όλοι τον κοίταζαν με προσοχή. «Κύριε Σταυρίδη», συνέχισε ο Αλέξανδρος, και τώρα η φωνή του ήταν πιο δυνατή, πιο αποφασισμένη. «Έχετε δίκιο σε ένα πράγμα. Η Δεσποινής Παπαδοπούλου και εγώ πράγματι έχουμε μια σχέση από το παρελθόν.
αλλά όχι του τύπου που υπονοείται. Πριν από 12 χρόνια, τη νύχτα ενός καταστροφικού ατυχήματος, εγώ ήμουν ο άνθρωπος που τη σώσασε. Ένα μικρό κορίτσι, τραυματισμένο, φοβισμένο που μπορούσε να έχει χάσει τη ζωή του. Την πήρα στο νοσοκομείο και την παράδωσα στους γιατρούς. Και μετά έφυγα, χωρίς να περιμένω ευχαριστίες, χωρίς να θέλω αναγνώριση. Η σιωπή στην αίθουσα ήταν τώρα απόλυτη. Όλοι άκουγαν με προσοχή. Όταν τη συνάντησα ξανά, συνέχισε ο Αλέξανδρος 12 χρόνια αργότερα, σε μία συνέντευξη για δουλειά την αναγνώρισα αμέσως, αλλά δεν της είπα τίποτα. Γιατί ήθελα να τη δω για αυτό που είναι τώρα, όχι για αυτό που ήταν τότε. Και αυτό που είδα με εντυπωσίασε. Είδα μια γυναίκα δυνατή, ικανή, αφοσιωμένη, με όνειρα και φιλοδοξίες. Είδα κάποια που αξίζει αυτή τη θέση περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο υποψήφιο. Αλέξανδρος γύρισε και κοίταξε τον Νίκο κατάματα. Και όσο για εσάς, κύριε Σταυρίδη, η δική σας συμπεριφορά τις τελευταίες εβδομάδες ήταν απαράδεκτη. Σαμποτάζ, ύβρις, προσπάθειες να καταστρέψετε την υπόλοιψη ενός συναδέλφου. Αυτά δεν είναι αποδεκτά στην εταιρεία μου. Και γι' αυτό, από αυτή τη στιγμή, θεωρείστε απολυμένος. Ο Νίκος έμεινε άφωνος, με το πρόσωπό του να ασπρίζει και μετά να κοκκινίζει από θυμό. «Δεν μπορείτε να κάνετε αυτό», είπε με φωνή που έτρεμε. «Δεν έχετε αποδείξεις». «Έχω όλες τις αποδείξεις που χρειάζομαι», απάντησε ο Αλέξανδρος ψύχραιμα. «Και αν θέλετε να το πάμε νομικά, θα χαρώ να σας δείξω τι ακριβώς έχω». Ο Νίκος τον κοίταξε για μια μακρά στιγμή και μετά πέταξε τη χαρτοπετσέτα στο τραπέζι και βγήκε έξαλλος από το εστιατόριο, αφήνοντας πίσω μια ατμόσφαιρα γεμάτη ένταση. Ο Αλέξανδρος γύρισε στους υπόλοιπους. «Ζητώ συγγνώμη για αυτή τη σκηνή», είπε ήρεμα. «Αλλά υπάρχουν κάποια πράγματα που δεν μπορώ να ανεχτώ και η αδικία είναι ένα από αυτά». Τότε, μια από τις πελάτισσες, μια ηλικιωμένη κυρία με φόρεμα elegant, σηκώθηκε και χειροκρότησε. «Μπράβο, κύριε Βλάχο», είπε με θερμή φωνή. «Χρειαζόμαστε περισσότερους ανθρώπους σαν εσάς στον επιχειρηματικό κόσμο». Και σιγά σιγά και άλλοι άρχισαν να χειροκροτούν. Η Ελένη, που είχε μείνει ακίνητη όλο αυτό το διάστημα, ένιωσε τα δάκρυα να κατεβαίνουν στα μάγουλά της. Δεν ήταν δάκρυα ντροπής ή πόνου. Ήταν δάκρυα ανακούφισης, ευγνωμοσύνης και κάτι άλλο που δεν μπορούσε ακόμα να ονομάσει. Αργότερα εκείνη τη βραδιά, ο Αλέξανδρος οδήγησε την Ελένη σπίτι της. Το ταξί δεν ήταν επιλογή, είχε επιμείνει. Ήθελε να βεβαιωθεί ότι ήταν καλά. Το αυτοκίνητο κινούνταν σιωπηλά στους δρόμους της Αθήνας, με τα φώτα της πόλης να τρεμοπαίζουν έξω από τα παράθυρα. «Δεν χρειαζόταν να κάνετε αυτό», είπε η Ελένη σιγανά σπάζοντας τη σιωπή. «Δεν χρειαζόταν να με υπερασπιστείτε έτσι». «Χρειαζόταν», απάντησε ο Αλέξανδρος χωρίς να γυρίσει να την κοιτάξει, κρατώντας τα μάτια στο δρόμο. «Γιατί αυτό που έκανε ο Σταυρίδης ήταν λάθος και γιατί εσύ αξίζεις κάτι καλύτερο». Η Ελένη τον κοίταξε και κάτι μέσα της συστράφηκε. «Γιατί με προστατεύετε έτσι?» ρώτησε απαλά. «Γιατί νοιάζεστε τόσο πολύ?» Ο Αλέξανδρος σταμάτησε σε ένα κόκκινο φανάρι και γύρισε να την κοιτάξει. Η έκφρασή του ήταν σοβαρή, ευάλωτη με τρόπο που δεν τον είχε δει ποτέ. «Γιατί από τη στιγμή που σε ξανάδα, από τη στιγμή που κοίταξα το πρόσωπό σου και θυμήθηκα εκείνη τη νύχτα, κάτι μέσα μου άλλαξε. Δεν το καταλαβαίνω πλήρως, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Αλλά νιώθω πως η ζωή μας έφερε ξανά μαζί για κάποιο λόγο και δεν μπορώ απλά να σε αφήσω να αγωνίζεσαι μόνη σου». Η Ελένη κατάπιε σκληρά. Η καρδιά της χτυπούσε τόσο δυνατά που φοβόταν μήπως την ακούσει. «Και εγώ», ψιθύρισε, «νιώθω κάτι. Κάτι που δεν καταλαβαίνω, κάτι που με τρομάζει. Γιατί εσείς δεν είστε απλά ο προϊστάμενός μου. Είστε ο άνθρωπος που μου χάρισε ζωή. Και τώρα νιώθω σαν να μου δίνετε πάλι μια ευκαιρία. Όχι μόνο για δουλειά, αλλά για κάτι παραπάνω». Το φανάρι έγινε πράσινο, αλλά ο Αλέξανδρος δεν κινήθηκε αμέσως. Κοίταξε τα μάτια της και σε εκείνη τη στιγμή ολόκληρος ο κόσμος περιορίστηκε σε εκείνο το μικρό χώρο μέσα στο αυτοκίνητο. Πίσω τους κάποιος κόρναξε και ο Αλέξανδρος επανήλθε, συνεχίζοντας να οδηγεί. Όταν έφτασαν στο διαμέρισμα της Ελένης, σε μια πολυκατοικία του Βύρωνα με ξεφτισμένη πρόσωψη αλλά καθαρό εσωτερικό, ο Αλέξανδρος σταμάτησε το αυτοκίνητο, αλλά δεν έσβησε τη μηχανή. Η Ελένη άνοιξε την πόρτα, αλλά πριν βγει, γύρισε να τον κοιτάξει. «Ευχαριστώ», είπε απλά. «Για όλα. Για τότε, για τώρα, για πάντα». Και έκλεισε την πόρτα τρέχοντας μέσα στο κτίριο χωρίς να γυρίσει πίσω. Ο Αλέξανδρος την παρακολούθησε μέχρι να εξαφανιστεί και μετά έμεινε εκεί για λίγο με το μυαλό του γεμάτο σκέψεις, αλλά και με την αίσθηση ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. «Ελένη», είπε, «δεν μπορώ να το εξηγήσω». «Για όλα. Για τότε, για τώρα, για πάντα». Και έκλεισε την πόρτα τρέχοντας μέσα στο κτίριο χωρίς να γυρίσει πίσω. Ο Αλέξανδρος την παρακολούθησε μέχρι να εξαφανιστεί και μετά έμεινε εκεί για λίγο με το μυαλό του γεμάτο σκέψεις,
το στήθος του γεμάτο συναισθήματα που δεν είχε νιώσει χρόνια. Οι επόμενες εβδομάδες κύλησαν με διαφορετικό ρυθμό. Χωρίς τον Νίκο να τη σαμποτάρει, η Ελένη άνθησε στη δουλειά της. Τα έργα που ανέλαβε ήταν επιτυχημένα. Οι πελάτες την εκτιμούσαν, οι συνάδελφοι την σεβόντουσαν, αλλά πιο σημαντικό απ' όλα, η σχέση της με τον Αλέξανδρο βάθαινε με τρόπους που και οι δύο προσπαθούσαν να αγνοήσουν, αλλά δεν μπορούσαν. Μία μέρα, ο Αλέξανδρος την κάλεσε στο γραφείο του με διαφορετικό τόνο. «Ήθελα να σου πω κάτι», είπε, και υπήρχε νευρικότητα στη φωνή του που δεν είχε ακούσει ποτέ. «Αύριο πρέπει να πάω σε ένα συνέδριο στη Θεσσαλονίκη. Είναι σημαντικό, θα κρατήσει 3 μέρες. Και θα ήθελα να έρθεις μαζί μου. Χρειάζομαι κάποιον που να καταλαβαίνει τη δουλειά, που να μπορεί να με υποστηρίξει. Και αυτή η κάποια είσαι εσύ?» Η Ελένη τον κοίταξε έκπληκτη. «Θεσσαλονίκη. 3 μέρες. «Ναι», επιβεβαίωσε εκείνος. «Ξέρω ότι είναι ευνίδιο, αλλά θα ήταν σημαντικό για την εταιρεία. Και για εμάς». Το τελευταίο το είπε πιο σιγανά και η Ελένη κατάλαβε ότι δεν μιλούσε μόνο για επαγγελματικούς λόγους. Η καρδιά της χτύπησε πιο γρήγορα, αλλά έγνεψε καταφατικά. «Θα έρθω», είπε να κι έτσι. Την επόμενη μέρα βρέθηκαν στο αεροδρόμιο, έτοιμοι για ένα ταξίδι που κανείς από τους δύο δεν μπορούσε να προβλέψει πώς θα άλλαζε τα πάντα. Το αεροπλάνο απογειώθηκε από το Ελευθέριος, Βενιζέλος με τον πρωινό, ήλιο να χρυσώνει τα φτερά του, και η Ελένη κοιτούσε από το παράθυρο την Αθήνα να μικραίνει κάτω από τα πόδια της. Δίπλα της ο Αλέξανδρος μελετούσε κάποια έγγραφα, αλλά η προσοχή του ήταν διαιρεμένη. Κάθε τόσο το βλέμμα του πήγαινε σε εκείνη, παρατηρώντας το προφίλ της, τον τρόπο που τα μαλλιά της έπεφταν στον ώμο της, το ελαφρύ χαμόγελο που εμφανιζόταν στα χείλη της όταν έβλεπε τα σύννεφα. «Πρώτη φορά πετάς?» ρώτησε απαλά. Η Ελένη γύρισε να τον κοιτάξει και χαμογέλασε. «Όχι, αλλά δεν το κάνω συχνά. Η τελευταία φορά ήταν πριν από 5 χρόνια, όταν πήγαμε με τη μητέρα μου στην Κρήτη για θεραπεία. Από τότε, τα ταξίδια έγιναν πολυτέλεια που δεν μπορούσαμε να αντέξουμε». Ο Αλέξανδρος ένιωσε μια ασφυξιά στην καρδιά του. Πάντα του υπενθύμιζε με πόσα δύσκολα είχε περάσει, πόσα είχε θυσιάσει. «Λοιπόν, αυτό το ταξίδι θα είναι διαφορετικό», είπε. «Θα είναι για δουλειά. Αλλά θέλω να απολαύσεις και λίγο τη Θεσσαλονίκη. Είναι πόλη με ψυχή». Όταν προσγειώθηκαν στο αεροδρόμιο Μακεδονία, ένα αυτοκίνητο τους περίμενε. Ο οδηγός τους πήγε στο ξενοδοχείο, ένα πολυτελές κτίριο με θέα στον Θερμαϊκό κόλπο. Η Ελένη δεν μπορούσε να κρύψει την έκπληξή της όταν είδε το λόμπι με τα μαρμάρινα δάπεδα, τους πολυελαίους που κρέμονταν από το ταβάνι, την κομψότητα που εκπνέει από κάθε γωνία. Στη ρεσεψιόν, ο Αλέξανδρος τσέκαρε τα δωμάτια. 2 σουίτες στον ίδιο όροφο όπως είχε ζητήσει. Ήθελε να είναι κοντά της, αλλά ταυτόχρονα να σεβαστεί τον χώρο της. Όταν ο υπάλληλος τους έδωσε τα κλειδιά, ο Αλέξανδρος γύρισε στην Ελένη. «Έχουμε 2 ώρες μέχρι το πρώτο meeting. Ξεκουράσου λίγο, φρέσκαρε, και τα λέμε στο λόμπι». Η Ελένη έγνεψε και πήγε στο δωμάτιό της. Όταν άνοιξε την πόρτα, έμεινε άναυδη. Η σουίτα ήταν τεράστια, με κρεβάτι king size, μπαλκόνι με θέα στη θάλασσα, μπάνιο με τζακούζι και όλες τις ανέσεις που δεν είχε ποτέ βιώσει. Και μια στιγμή ένιωσε ένοχη, σαν να μην άξιζε όλα αυτά. Αλλά μετά θυμήθηκε τα λόγια του Αλέξανδρου. Το άξιζε, όχι γιατί κάποιος της το χάριζε, αλλά γιατί είχε δουλέψει σκληρά, είχε θυσιαστεί, είχε παλέψει. Άνοιξε το μπαλκόνι και βγήκε έξω. Ο αέρας της θάλασσας χάιδευε το πρόσωπό της και για πρώτη φορά εδώ και καιρό ένιωσε ένα αίσθημα ελευθερίας. Ήταν μακριά από την Αθήνα, μακριά από τις υποχρεώσεις, μακριά από τα βάρη. Εδώ σε αυτή την πόλη μπορούσε να είναι απλά η Ελένη. Όχι η κόρη που φρόντιζε την άρρωστη μητέρα, όχι η αδερφή που έπρεπε να είναι δυνατή για τον μικρό της αδερφό, απλά εκείνη. Το συνέδριο ξεκίνησε το απόγευμα σε μια μεγάλη αίθουσα γεμάτη επιχειρηματίες, επενδυτές και στελέχη από όλη την Ελλάδα. Ο Αλέξανδρος ήταν στο στοιχείο του, μιλούσε με σιγουριά, παρουσίαζε τις ιδέες του με σαφήνεια και η Ελένη τον παρακολουθούσε με θαυμασμό. Ήταν διαφορετικός εδώ. Πιο ζωντανός, πιο παθιασμένος από ό,τι στο γραφείο. Η δουλειά δεν ήταν για εκείνον απλά τρόπος να βγάλει χρήματα. Ήταν τρόπος να δημιουργεί, να αλλάζει πράγματα, να αφήνει το στίγμα του. Στο διάλειμμα, πολλοί πλησίασαν για να χαιρετήσουν τον Αλέξανδρο και εκείνος τη σύστησε σε όλους ως τη βοηθό διευθύντρια του. Τα βλέμματα που δεχόταν ήταν διφορούμενα. Κάποιοι την κοιτούσαν με περιέργεια, άλλοι με σεβασμό και μερικοί με κάτι που έμοιαζε με ζήλια. Αλλά η Ελένη κρατούσε την πλάτη της ίσια, χαιρετούσε με χαμόγελο, μιλούσε με σιγουριά
Δεν ήταν πια το τρομαγμένο κορίτσι που είχε μπει στη συνέντευξη εκείνη την ημέρα. Ήταν γυναίκα που είχε αποδείξει την αξία της. Το βράδυ, μετά το επίσημο δείπνο του συνεδρίου, ο Αλέξανδρος την πλησίασε στο μπαρ του ξενοδοχείου. «Κουράστηκες?» ρώτησε. «Λίγο», παραδέχτηκε εκείνη, «αλλά ήταν υπέροχο. Έμαθα τόσα πολλά σήμερα». «Χαίρομαι», είπε εκείνος και το χαμόγελό του ήταν γνήσιο. «Θέλεις να βγούμε για λίγο? Να δεις τη Θεσσαλονίκη το βράδυ?» Η Ελένη τον κοίταξε έκπληκτη. «Τώρα, αλλά είναι αργά». «Ακριβώς γι' αυτό», είπε ο Αλέξανδρος με λάμψη στα μάτια. «Η πόλη είναι πιο όμορφη τη νύχτα». Και έτσι βρέθηκαν να περπατούν στη νέα παραλία, με τη θάλασσα να απλώνεται στα δεξιά τους και τα φώτα της πόλης να αντανακλούν στο νερό. Ο αέρας ήταν δροσερός και η Ελένη τράβηξε το σακάκι της πιο κοντά. Ο Αλέξανδρος το πρόσεξε και αμέσως έβγαλε το δικό του, βάζοντάς το στους ώμους της. «Δεν χρειάζεται», διαμαρτυρήθηκε εκείνη. «Χρειάζεται», επέμεινε εκείνος, «και δεν δέχομαι αντιρρήσεις». Περπατούσαν σιωπηλά για λίγο, απολαμβάνοντας τον ήχο των κυμάτων, τη μουσική που ερχόταν από μακρινά μπαρ, τη ζωντάνια της πόλης που δεν κοιμόταν ποτέ. Και τότε ο Αλέξανδρος μίλησε με φωνή πιο μαλακή από όσο συνήθως. «Ξέρεις, Ελένη, υπάρχει κάτι που δεν σου έχω πει. Κάτι για εκείνη τη νύχτα». Η Ελένη γύρισε να τον κοιτάξει. «Τι πράγμα?» Ο Αλέξανδρος σταμάτησε να περπατά και γύρισε προς τη θάλασσα, κοιτάζοντας τον ορίζοντα. «Όταν σε κράτησα στην αγκαλιά μου εκείνη τη νύχτα, όταν σε πήγαινα στο νοσοκομείο, νόμιζα ότι θα σε χάσω. Έτρεμες τόσο πολύ. Ήσουν τόσο μικρή, τόσο εύθραυστη. Και έκλαιγες, φώναζες για τη μαμά σου και εγώ δεν ήξερα τι να κάνω. Μόνο να σε κρατάω σφιχτά και να σου λέω ότι όλα θα πάνε καλά. Αλλά δεν ήξερα αν το πίστευα. Δεν ήξερα αν θα τα κατάφερνες». Η φωνή του έσπασε λίγο και η Ελένη ένιωσε το στήθος της να σφίγγει. Άπλωσε το χέρι της και το έβαλε στο μπράτσο του. «Αλλά τα κατάφερα», ψιθύρισε. «Χάρη σε σένα». Ο Αλέξανδρος γύρισε να την κοιτάξει και τα μάτια του ήταν γεμάτα συγκίνηση. «Όχι χάρη σε μένα, χάρη στη δική σου δύναμη. Εγώ απλά σε πήγα σε ασφαλές μέρος. Το υπόλοιπο το έκανες εσύ. Επέζησες, μεγάλωσες, έγινες αυτή η υπέροχη γυναίκα που είσαι τώρα». Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να καίνε τα μάτια της. Κανείς δεν της είχε ποτέ μιλήσει έτσι. Κανείς δεν την είχε δει έτσι. «Αλέξανδρε», ψιθύρισε, και ήταν η πρώτη φορά που τον αποκαλούσε με το όνομά του και όχι «κύριε Βλάχο». «Δεν ξέρω τι να πω». «Μην πεις τίποτα», είπε εκείνος και πλησίασε πιο κοντά. «Απλά άκουσέ με. Από τη στιγμή που σε ξανάδα, από τη στιγμή που μπήκε σε εκείνο το γραφείο, κάτι μέσα μου άλλαξε. Προσπάθησα να το αρνηθώ. Προσπάθησα να πω στον εαυτό μου ότι είσαι απλά υπάλληλός μου, ότι πρέπει να κρατάω αποστάσεις, αλλά δεν μπορώ. Κάθε φορά που σε βλέπω, κάθε φορά που ακούω τη φωνή σου, κάθε φορά που χαμογελάς, νιώθω κάτι που δεν έχω νιώσει ποτέ ξανά». Η Ελένη τον κοιτούσε με μάτια διάπλατα ανοιχτά, με την καρδιά της να χτυπά τόσο δυνατά που φοβόταν μήπως σκάσει. «Τι νιώθεις?» ρώτησε και η φωνή της ήταν μόλις που ακουγόταν. Ο Αλέξανδρος πήρε το χέρι της στα δικά του, κρατώντας το απαλά, σαν να ήταν το πιο πολύτιμο πράγμα στον κόσμο. «Νιώθω ότι σε χρωστάω κάτι παραπάνω από απλή ευγνωμοσύνη για την επιβίωσή σου. Νιώθω ότι η ζωή μας έφερε ξανά μαζί για να σε γνωρίσω πραγματικά. Και όσο σε γνωρίζω, τόσο καταλαβαίνω ότι αυτό που νιώθω δεν είναι απλά θαυμασμός ή προστασία. Είναι κάτι βαθύτερο, κάτι που με τρομάζει, αλλά που ταυτόχρονα με κάνει να νιώθω πιο ζωντανός από ποτέ». Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να κυλούν τώρα, ελεύθερα, ασταμάτητα, και εγώ, ψιθύρισε. «Και εγώ νιώθω το ίδιο. Απ' την πρώτη μέρα υπήρχε κάτι. Δεν ήταν μόνο η μνήμη. Δεν ήταν μόνο η ευγνωμοσύνη. Ήταν κάτι που δεν μπορώ να εξηγήσω. Σαν να υπήρχε ένα αόρατο νήμα που μας ένωνε. Και κάθε μέρα που περνά, αυτό το νήμα γίνεται πιο δυνατό». Ο Αλέξανδρος την πλησίασε ακόμα πιο κοντά και τώρα ήταν μόλις μερικά εκατοστά μακριά. Τα μάτια του κοιτούσαν τα δικά της, ψάχνοντας για οποιαδήποτε ένδειξη αμφιβολίας. Αλλά δεν υπήρχε. Μόνο η ίδια ένταση, το ίδιο αίσθημα που τον κατέκλυζε. «Ελένη», ψιθύρισε, και το όνομά της στα χείλη του ακουγόταν σαν προσευχή. «Πρέπει να ξέρεις ότι δεν είναι εύκολο αυτό που νιώθω. Υπάρχουν εμπόδια. Η δουλειά, η κοινωνία, η οικογένειά μου που θα έχει απόψεις. Αλλά ό,τι κι αν συμβεί, θέλω να ξέρεις ότι αυτό που νιώθω είναι αληθινό». «Και αυτό που νιώθω εγώ είναι αληθινό», απάντησε εκείνη. «Και δεν με νοιάζει τι θα πει κανείς. Έχω ζήσει όλη μου τη ζωή προσπαθώντας να ευχαριστήσω τους άλλους, να ανταποκριθώ στις προσδοκίες τους. Αλλά αυτό που νιώθω τώρα
είναι δικό μου και δεν θέλω να το αφήσω να φύγει. Και τότε, κάτω από τον έναστρο ουρανό της Θεσσαλονίκης, με τη θάλασσα να ψιθυρίζει στο φόντο, ο Αλέξανδρος έσκυψε και τα χείλη του βρήκαν τα δικά της. Ήταν ένα φιλί απαλό, γεμάτο τρυφερότητα, γεμάτο όλα τα συναισθήματα που είχαν κρατηθεί μέσα τους για τόσο καιρό. Και όταν τελικά χώρισαν, και οι δύο ήταν χωρίς αναπνοή, με τα μάτια κλειστά, με τα μέτωπά τους να ακουμπούν το ένα στο άλλο. «Αυτό ήταν», ψιθύρισε ο Αλέξανδρος. «Δεν υπάρχει επιστροφή τώρα». «Δεν θέλω επιστροφή», απάντησε η Ελένη. Οι επόμενες μέρες στη Θεσσαλονίκη ήταν σαν όνειρο. Τη μέρα παρακολουθούσαν το συνέδριο, συναντούσαν πελάτες, συζητούσαν επαγγελματικά θέματα, αλλά τα βράδια ήταν δικά τους. Περπατούσαν στην παραλία, έτρωγαν σε μικρά ταβερνάκια, μιλούσαν για τα πάντα και για το τίποτα. Ο Αλέξανδρος της μιλούσε για τα όνειρά του, για το πώς ήθελε να επεκτείνει την εταιρεία του, να δημιουργήσει κάτι που θα άφηνε κληρονομιά. Και η Ελένη του μιλούσε για τη μητέρα της, για τον αδερφό της, για το πώς ήθελε να τους δει ευτυχισμένους, ασφαλείς χωρίς φόβο για το αύριο. Μια βραδιά, καθισμένη σε έναν πάγκο με θέα τον Λευκό Πύργο, ο Αλέξανδρος της πήρε το χέρι. «Ξέρεις, Ελένη, υπάρχει κάτι που πρέπει να ξέρεις για την οικογένειά μου». Η Ελένη γύρισε να τον κοιτάξει και είδε μια σκιά στο πρόσωπό του που δεν είχε δει ξανά. Τι πράγμα! Ο Αλέξανδρος πήρε μια βαθιά ανάσα. «Η μητέρα μου, η Μαρία, είναι γυναίκα με πολύ συγκεκριμένες απόψεις. Από τότε που το επάγγελμά μου άρχισε να πηγαίνει καλά, με όθησε να παντρευτώ κάποια από το κύκλο μας. Κάποια με οικογένεια, με όνομα, με συνδέσεις, και χρόνια προσπαθούσε να με στήσει ραντεβού, να με φέρει σε επαφή με κόρες γνωστών επιχειρηματιών. Και εγώ αρνιόμουν. Πάντα αρνιόμουν. Γιατί δεν ήθελα να παντρευτώ για συμφέρον. Ήθελα να παντρευτώ για αγάπη». Η Ελένη ένιωσε ένα κύμα ανησυχίας. «Και τώρα?» ρώτησε απαλά. «Τώρα», είπε ο Αλέξανδρος, και το βλέμμα του ήταν σταθερό, γεμάτο αποφασιστικότητα. «Τώρα βρήκα κάτι που δεν νόμιζα ότι θα βρω. Βρήκα εσένα και δεν με νοιάζει τι θα πει η μητέρα μου ή η κοινωνία ή οποιοσδήποτε άλλος. Αυτό που έχουμε είναι πολύτιμο και δεν πρόκειται να το χάσω». Η Ελένη ένιωσε μία ζεστασιά να την κατακλείζει, αλλά ταυτόχρονα και έναν φόβο. «Δεν έχω όνομα, Αλέξανδρε», ψιθύρισε. «Δεν έχω οικογένεια με συνδέσεις. Είμαι απλά ένα κορίτσι από τον Βύρωνα που μεγάλωσε μέσα στις δυσκολίες. Και αυτό σε κάνει ακόμα πιο ξεχωριστή», είπε ο Αλέξανδρος σταθερά. «Όχι λιγότερο, περισσότερο. Γιατί ό,τι έχεις το έφτιαξες μόνη σου. Δεν σου το χάρισε κανείς. Και αυτό είναι κάτι που η μητέρα μου ποτέ δεν θα καταλάβει, γιατί εκείνη δεν χρειάστηκε ποτέ να αγωνιστεί για τίποτα. Αλλά η επιστροφή στην Αθήνα έφερε μαζί της την πραγματικότητα που είχαν αφήσει πίσω. Η πρώτη σύγκρουση ήρθε γρήγορα. Η μητέρα του Αλέξανδρου, η Μαρία Βλάχου, γυναίκα στα 60, με κομψότητα παλιάς αριστοκρατίας και βλέμμα που έκρινε με μια ματιά, είχε ακούσει φήμες. Φήμες για τη νέα υπάλληλο του γιού της, για το πόσο κοντά είχαν γίνει, για το ταξίδι στη Θεσσαλονίκη, και δεν της άρεσε. Μια μέρα εμφανίστηκε στο γραφείο του Αλέξανδρου χωρίς προειδοποίηση. Η Ελένη ήταν εκεί, συζητούσαν για ένα έργο, όταν η πόρτα άνοιξε και μπήκε η Μαρία με το ακριβό παλτό της, τα μαργαριτάρια στο λαιμό και το ύφος που έλεγε ότι ήταν συνηθισμένη να παίρνει αυτό που ήθελε. «Αλέξανδρε, χρειάζομαι να σου μιλήσω», είπε, και το βλέμμα της πέρασε από την Ελένη σαν να μην υπήρχε. «Μητέρα», είπε ο Αλέξανδρος, και υπήρχε ένταση στη φωνή του. «Είμαι σε συνάντηση». «Θα περιμένω», είπε η Μαρία απλά, και κάθισε σε μια πολυθρόνα σαν να ήταν στο σπίτι της. Η Ελένη ένιωσε την αμηχανία να την κατακλείζει. «Μπορώ να έρθω αργότερα, κύριε Βλάχο», είπε, προσπαθώντας να κρατήσει επαγγελματικό τόνο. «Όχι», είπε ο Αλέξανδρος σταθερά. «Δεν τελειώσαμε. Η μητέρα μου μπορεί να περιμένει». Η Μαρία σήκωσε ένα φρύδι, αλλά δεν είπε τίποτα. Απλά κάθισε εκεί, παρατηρώντας, κρίνοντας, και η Ελένη ένιωσε το βάρος αυτού του βλέμματος σαν φυσικό πράγμα. Όταν τελικά η συνάντηση τελείωσε και η Ελένη έφυγε, η Μαρία στράφηκε στον γιο της. «Ποια είναι αυτή η κοπέλα?» ρώτησε, και ο τόνος της ήταν επικριτικός. «Η βοηθός διευθύντριά μου», απάντησε ο Αλέξανδρος ψύχραιμα, «και μια εξαιρετική επαγγελματίας. Και τίποτα άλλο», πίεσε η Μαρία. Ο Αλέξανδρος την κοίταξε κατάματα. «Τι ακριβώς θέλεις να πεις, μητέρα?» Η Μαρία σηκώθηκε και πλησίασε το παράθυρο κοιτώντας έξω. «Άκουσα πράγματα, Αλέξανδρε. Ότι ταξιδέψατε μαζί στη Θεσσαλονίκη. Ότι περνάτε πολύ χρόνο μαζί. Ότι οι άνθρωποι αρχίζουν να μιλάνε». «Οι άνθρωποι πάντα μιλάνε», είπε ο Αλέξανδρος κρύα.
Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ξέρουν την αλήθεια. «Και ποια είναι η αλήθεια?» ρώτησε η Μαρία γυρίζοντας να τον κοιτάξει. «Ότι έχει σχέση με μία υπάλληλό σου. Ότι ρισκάρεις τη φήμη σου, την εταιρεία σου, για ένα κορίτσι που δεν έχει τίποτα να προσφέρει». Ο Αλέξανδρος ένιωσε το αίμα του να βράζει. «Δεν ξέρεις τι λες», είπε, και η φωνή του ήταν χαμηλή αλλά γεμάτη θυμό. «Η Ελένη έχει περισσότερα να προσφέρει από όλες εκείνες τις κοπέλες που προσπαθούσες να μου στήσεις όλα αυτά τα χρόνια. Έχει ακεραιότητα, δύναμη, γνησιότητα, έχει καρδιά». «Η καρδιά δεν πληρώνει τους λογαριασμούς, Αλέξανδρε», είπε η Μαρία κρύα. «Η καρδιά δεν διατηρεί την κοινωνική θέση. Χρειάζεσαι κάποια που να είναι ίση σου, όχι κάποια που να είναι έργο φιλανθρωπίας». Το χέρι του Αλέξανδρου σφίχτηκε σε γροθιά. «Φύγε», είπε με φωνή που έτρεμε από την προσπάθεια να κρατηθεί. «Φύγε τώρα, πριν πω κάτι που θα μετανιώσω». Η Μαρία τον κοίταξε για μια μακρά στιγμή και μετά πήρε την τσάντα της. «Σκέψου καλά τι κάνεις, Αλέξανδρε. Οι επιλογές σου τώρα θα καθορίσουν το μέλλον σου». Και έφυγε, αφήνοντας πίσω της ένα βαρύ σύννεφο. Εκείνο το βράδυ, ο Αλέξανδρος πήγε στο διαμέρισμα της Ελένης. Ήταν η πρώτη φορά που επισκεπτόταν το σπίτι της και όταν η Ελένη άνοιξε την πόρτα, την είδε με διαφορετικά μάτια. Φορούσε απλά ρούχα. Τα μαλλιά της ήταν λιτά και το πρόσωπό της ήταν χωρίς μακιγιάζ και ήταν πιο όμορφη από ποτέ. «Τι συνέβη?» ρώτησε αμέσως βλέποντας την έκφρασή του. Ο Αλέξανδρος μπήκε μέσα και την αγκάλιασε σφιχτά. «Η μητέρα μου», ψιθύρισε. «Ήρθε στο γραφείο. Είπε πράγματα που με θύμωσαν». Η Ελένη τον κράτησε κοντά χαϊδεύοντας την πλάτη του. «Τι είπε?» Ο Αλέξανδρος την απομάκρυνε λίγο για να την κοιτάξει στα μάτια. «Είπε ότι δεν είσαι κατάλληλη για μένα. Ότι δεν έχεις την κοινωνική θέση που χρειάζεται. Ότι ρισκάρω τα πάντα για μια σχέση που δεν θα πάει πουθενά». Η Ελένη ένιωσε τον πόνο να την τρυπάει σαν μαχαίρι. «Και εσύ τι της είπες?» «Της είπα ότι κάνει λάθος», απάντησε ο Αλέξανδρος σταθερά. «Της είπα ότι εσύ έχεις περισσότερη αξία από οποιαδήποτε άλλη γυναίκα που έχω γνωρίσει. Και της είπε ότι οι επιλογές μου είναι δικές μου». Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να κυλούν. «Αλέξανδρε», ψιθύρισε, «ίσως να έχει δίκιο. Ίσως να μην είμαι κατάλληλη για τον κόσμο σου». Ο Αλέξανδρος την πιάσε από τους ώμους και την κοίταξε έντονα. «Σταμάτα», είπε. «Σταμάτα να μειώνεις τον εαυτό σου. Είσαι περισσότερο από αρκετή. Είσαι ό,τι χρειάζομαι. Και δεν πρόκειται να σε αφήσω να φύγεις από τη ζωή μου επειδή κάποιοι άλλοι δεν καταλαβαίνουν την αξία σου». Και τότε, μέσα σε εκείνο το μικρό διαμέρισμα, μακριά από τα φώτα του κολονακίου, μακριά από την κοινωνική πίεση, μακριά από τα βλέμματα και τις κρίσεις, ο Αλέξανδρος και η Ελένη βρήκαν τη δική τους αλήθεια. Βρήκαν τη δύναμη να αντιμετωπίσουν ό,τι θα ερχόταν, μαζί. Οι εβδομάδες που ακολούθησαν ήταν γεμάτες προκλήσεις. Η οικογένεια του Αλέξανδρου δεν ήταν η μόνη που αντιδρούσε. Στο γραφείο άρχισαν να κυκλοφορούν φήμες. Κάποιοι συνάδελφοι κοιτούσαν την Ελένη με ζήλια, άλλοι με περιφρόνηση. Κάποιες φορές άκουγε ψιθύρους στους διαδρόμους, σχόλια που σταματούσαν μόλις εμφανιζόταν. Αλλά η Ελένη κράτησε την πλάτη της ίσια. Εργαζόταν σκληρότερα από ποτέ, αποδεικνύοντας με έργα και όχι με λόγια ότι άξιζε τη θέση της. Και ο Αλέξανδρος ήταν δίπλα της σε κάθε βήμα. Δεν κρυβόταν, δεν ντρεπόταν. Αντίθετα, την υποστήριζε δημόσια, της εμπιστευόταν σημαντικά έργα, την έβαζε να παρουσιάζει σε συναντήσεις υψηλού επίπεδου. Και σιγά σιγά οι φωνές άρχισαν να σιγούν, γιατί τα αποτελέσματα μιλούσαν από μόνα τους. Μία μέρα, η Ελένη είχε μια σημαντική συνάντηση με έναν πελάτη που ήταν γνωστός για τον δύσκολο χαρακτήρα του. Ο Αλέξανδρος θα μπορούσε να την αναλάβει ο ίδιος, αλλά επέλεξε να της δώσει την ευκαιρία. Η Ελένη προετοιμάστηκε σκληρά, μελέτησε κάθε λεπτομέρεια και όταν η συνάντηση ήρθε τα πήγε τέλεια. Ο πελάτης όχι μόνο εντυπωσιάστηκε, αλλά και υπέγραψε ένα συμβόλαιο που θα έφερνε εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ στην εταιρεία. Όταν η Ελένη επέστρεψε στο γραφείο με το συμβόλαιο υπογεγραμμένο, όλη η ομάδα την χειροκρότησε και ο Αλέξανδρος που την περίμενε στο γραφείο του την κοίταξε με μάτια γεμάτα υπερηφάνεια. «Το ήξερα», της είπε. «Το ήξερα ότι θα τα καταφέρεις». Και η Ελένη για πρώτη φορά ένιωσε ότι πραγματικά το άξιζε. Όχι επειδή κάποιος της το είχε πει, αλλά επειδή το είχε αποδείξει με τις δικές της δυνάμεις. Αλλά η μεγαλύτερη πρόκληση ήταν ακόμα μπροστά και θα ερχόταν από το μέρος που λιγότερο περίμεναν. Η πρόκληση ήρθε ένα απόγευμα Παρασκευής, όταν η Ελένη έλαβε ένα τηλεφώνημα που της πάγωσε το αίμα. Ήταν ο Γιώργος, ο 15χρονος αδερφός της, και η φωνή του έτρεμε από πανικό.
«Ελένη, έλα γρήγορα στο σπίτι. Η μαμά έπεσε, δεν μπορεί να σηκωθεί. Πονάει πολύ». Ελένη άφησε όλα τα χαρτιά της στο γραφείο και έτρεξε. Δεν σκέφτηκε τίποτα άλλο, μόνο τη μητέρα της. Ο Αλέξανδρος, που την είδε να φεύγει έτσι αναστατωμένη, την ακολούθησε χωρίς να ρωτήσει. Πήρε τα κλειδιά του αυτοκινήτου του και την οδήγησε στον Βύρωνα, παραβιάζοντας όλα τα όρια ταχύτητας. Όταν έφτασαν στο διαμέρισμα, βρήκαν την Αγγελική, τη μητέρα της Ελένης, ξαπλωμένη στον καναπέ, με το πρόσωπο παραμορφωμένο από τον πόνο. Ο Γιώργος στεκόταν δίπλα της, τρομαγμένος και αβοήθητος. Η Ελένη γονάτισε δίπλα στη μητέρα της, κρατώντας το χέρι της. «Μαμά, τι έγινε? Πού πονάς?» Η Αγγελική προσπάθησε να χαμογελάσει, αλλά ο πόνος ήταν εμφανής. «Το πόδι μου, κόρη μου. Νομίζω ότι έσπασε κάτι. Ήθελα να φτάσω στην κουζίνα και γλίστρισα». Ο Αλέξανδρος δεν δίστασε ούτε στιγμή. Κάλεσε αμέσως ασθενοφόρο και όσο περίμεναν έμεινε εκεί προσφέροντας οποιαδήποτε βοήθεια μπορούσε. Ο Γιώργος τον κοιτούσε με περιέργεια και φόβο, αλλά η Ελένη δεν είχε χρόνο για εξηγήσεις. Όλη της η προσοχή ήταν στη μητέρα της. Στο νοσοκομείο, οι γιατροί επιβεβαίωσαν τους φόβους τους. Το ισχύο της Αγγελικής είχε σπάσει και χρειαζόταν άμεση χειρουργική επέμβαση. Αλλά το πρόβλημα ήταν ότι η επέμβαση ήταν δαπανηρή και η δημόσια ασφάλιση δεν κάλυπτε τα πάντα. Θα χρειάζονταν χιλιάδες ευρώ που η Ελένη δεν είχε. Καθισμένη στην αίθουσα αναμονής, με το πρόσωπο στα χέρια της, η Ελένη ένιωσε την απελπισία να την κατακλείζει. Όλα όσα είχε χτίσει, όλα όσα είχε πετύχει, φαίνονταν ξαφνικά ανούσια μπροστά στην ανάγκη να σώσει τη μητέρα της. Ο Γιώργος κάθονταν δίπλα της, σιωπηλός και τρομαγμένος, και ο Αλέξανδρος στεκόταν λίγο πιο πέρα, παρατηρώντας σκεπτόμενος να «Ελένη», είπε τελικά πλησιάζοντάς την, «θα φροντίσω για όλα. Τη χειρουργική επέμβαση, τα φάρμακα, την αποκατάσταση. Όλα». Η Ελένη σήκωσε το κεφάλι και τον κοίταξε με μάτια κόκκινα από τα δάκρυα. «Όχι», είπε και η φωνή της ήταν σπασμένη. «Όχι, Αλέξανδρε, δεν μπορώ να δεχτώ αυτό. Είναι πάρα πολλά. Είναι υπερβολικά πολλά». «Δεν είναι τίποτα», επέμεινε εκείνος. «Για μένα δεν είναι τίποτα, αλλά για σένα είναι τα πάντα. Και αυτό που είναι σημαντικό για σένα, είναι σημαντικό και για μένα». Ο Γιώργος, που άκουγε την συζήτηση, κοίταξε τον Αλέξανδρο με νέα ματιά. «Εσύ είσαι ο αφεντικό της Ελένης?» ρώτησε με παιδική ειλικρίνεια. Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε απαλά. «Είμαι κάποιος που νοιάζεται πολύ για την αδερφή σου», είπε, «και θέλω να βοηθήσω». Η Ελένη κοίταξε τα δύο άτομα που αγαπούσε περισσότερο στον κόσμο και κάτι μέσα της υποχώρησε. Δεν ήταν αδυναμία να δεχτείς βοήθεια. Ήταν δύναμη να αναγνωρίζεις πότε τη χρειαζόσουν πραγματικά. «Εντάξει», ψιθύρισε τελικά. «Αλλά με έναν όρο. Θα στα επιστρέψω όλα. Μπορεί να πάρει χρόνια, αλλά θα τα επιστρέψω». Ο Αλέξανδρος έγνεψε, αν και οι δύο ήξεραν ότι δεν το εννοούσε πραγματικά. Για εκείνον το να βοηθά την Ελένη δεν ήταν συναλλαγή. Ήταν αγάπηνο η χειρουργική επέμβαση έγινε την επόμενη μέρα και ήταν επιτυχής. Και η Αγγελική θα χρειαζόταν εβδομάδες αποκατάστασης, αλλά οι γιατροί ήταν αισιόδοξοι. Και καθώς η Ελένη καθόταν δίπλα στο κρεβάτι της μητέρας της, κρατώντας το χέρι της, η Αγγελική άνοιξε τα μάτια της και την κοίταξε με βλέμμα γεμάτο αγάπη. Το αγόρι που ήταν εδώ χθες ψιθύρισε με φωνή αδύναμη. «Αυτός είναι κάποιος ιδιαίτερος, έτσι δεν είναι?» Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να κυλούν. «Ναι, μαμά, είναι πολύ ιδιαίτερος», η Αγγελική χαμογέλασε. «Τον τρόπο που σε κοιτάζει, κόρη μου, είναι ο ίδιος τρόπος που ο πατέρας σου με κοιτούσε πριν φύγει. Αγάπη αληθινή. Μην την αφήσεις να φύγει». «Δεν θα την αφήσω», υποσχέθηκε η Ελένη. Οι εβδομάδες που ακολούθησαν ήταν γεμάτες προσπάθεια. Η Ελένη μοιραζόταν ανάμεσα στη δουλειά, στο νοσοκομείο και στο να φροντίζει τον Γιώργο. Ο Αλέξανδρος ήταν δίπλα της σε κάθε βήμα, βοηθώντας με τρόπους που δεν περίμενε ποτέ. Πλήρωσε για μια νοσοκόμα που θα επισκεπτόταν την Αγγελική στο σπίτι μετά την έξοδό της από το νοσοκομείο. Φρόντισε να έχει ο Γιώργος όλα όσα χρειαζόταν για το σχολείο και το έκανε όλα αυτά χωρίς να ζητήσει τίποτα σε αντάλλαγμα. Μία μέρα, ο Γιώργος πλησίασε την Ελένη με ερώτηση που την ξάφνιασε. «Αδερφή, είναι ο κύριος Αλέξανδρος το αγόρι σου». Η Ελένη κοκκίνησε. «Γιατί ρωτάς? Γιατί σε κοιτάζει όπως οι τύποι στις ταινίες κοιτούν τις κοπέλες που αγαπούν? Και επειδή κάθε φορά που είναι εδώ, εσύ χαμογελάς περισσότερο». Η Ελένη αγκάλιασε τον αδερφό της. «Ναι, Γιώργο, νομίζω ότι είναι». «Τότε είμαι χαρούμενος», είπε ο Γιώργος απλά. «Γιατί αξίζεις να είσαι ευτυχισμένη». Αλλά η ευτυχία ήταν κάτι που η οικογένεια του Αλέξανδρου
δεν ήταν διατεθειμένη να δεχτεί τόσο εύκολα. Η Μαρία, η μητέρα του, είχε συνεχίσει να ασκεί πίεση. Οργάνωσε ένα επίσημο δείπνο στο σπίτι της στο Κολονάκι, με όλη την οικογένεια, και κάλεσε τον Αλέξανδρο να παρευρεθεί. Και τότε, σαν τελευταία προσπάθεια να τον απομακρύνει από την Ελένη, φρόντισε να προσκαλέσει και την Κατερίνα Διαμαντοπούλου, κόρη ενός από τους πιο πλούσιους επιχειρηματίες της Αθήνας. Ο Αλέξανδρος πήγε στο δείπνο από αίσθημα καθήκοντος, αλλά με βαριά καρδιά. Η Ελένη του είχε πει να πάει, να μην θυμώσει την οικογένειά του ακόμα περισσότερο. Αλλά καθώς καθόταν στο τραπέζι, ακούγοντας την Κατερίνα να μιλά για τα ταξίδια της στο Παρίσι, για τις σπουδές της στην Οξφόρδη, για τις διασυνδέσεις της οικογένειάς της, ένιωθε πιο μόνος από ποτέ. Η Μαρία, που καθόταν στην άκρη του τραπεζιού, τον παρατηρούσε με προσοχή. «Αλέξανδρε», είπε τελικά, «έχω κάτι να σου ανακοινώσω. Μίλησα με τον πατέρα της Κατερίνας και συμφωνήσαμε ότι θα ήταν υπέροχο αν οι δύο εταιρείες σας ενώνονταν μέσω μιας συνεργασίας. Και ίσως, αν όλα πάνε καλά, μέσω και μιας άλλης ένωσης. Η νήξη ήταν σαφής». Ο Αλέξανδρος κοίταξε τη μητέρα του με βλέμμα σκληρό. «Μητέρα, νομίζω ότι έχουμε συζητήσει αυτό το θέμα». «Όχι, Αλέξανδρε», επέμεινε η Μαρία. «Δεν το έχουμε συζητήσει επαρκώς. Εσύ απλά με αρνήθηκες, χωρίς να δώσεις τη δέουσα προσοχή. Η Κατερίνα είναι καταπληκτική γυναίκα, έξυπνη, μορφωμένη, από καλή οικογένεια. Ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι». Ο Αλέξανδρος σήκωσε τη χαρτοπετσέτα του και την έβαλε στο τραπέζι. «Ξέρεις τι χρειάζομαι, μητέρα?» ρώτησε, και η φωνή του ήταν ήρεμη αλλά γεμάτη δύναμη. «Χρειάζομαι κάποια που να με καταλαβαίνει. Κάποια που να ξέρει τι σημαίνει να παλεύεις, να πονάς, να θυσιάζεσαι για αυτούς που αγαπάς. Κάποια που να με κοιτάζει, όχι για αυτό που έχω, αλλά για αυτό που είμαι». Και αυτή η κάποια είναι η Ελένη. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Η Κατερίνα κοίταξε το πιάτο της, προφανώς άβολα. Η Μαρία έγινε κόκκινη στο πρόσωπο και ο Αλέξανδρος σηκώθηκε όρθιος. Και για να μην υπάρχει καμία παρεξήγηση, συνέχισε. «Θα σας πω ακριβώς ποια είναι η Ελένη. Είναι η γυναίκα που παλεύει κάθε μέρα για την οικογένειά της. Είναι η γυναίκα που τελείωσε το πανεπιστήμιο δουλεύοντας παράλληλα για να πληρώσει τα φάρμακα της μητέρας της. Είναι η γυναίκα που ανέλαβε βοηθός, διευθύντρια και μέσα σε λίγους μήνες έφερε στην εταιρεία μερικά από τα πιο επιτυχημένα συμβόλαια που είχαμε ποτέ. Και είναι η γυναίκα που αγαπώ. Με κάθε μου κύτταρο, με κάθε μου ανάσα, την αγαπώ». Η Μαρία σηκώθηκε όρθια κι αυτή και τα μάτια της ήταν γεμάτα θυμό και κάτι άλλο που έμοιαζε με πόνο. «Και αν σου πω ότι αν συνεχίσεις αυτή τη σχέση, θα χάσεις την υποστήριξη της οικογένειας. Ότι θα είσαι μόνος σου». Ο Αλέξανδρος την κοίταξε για μια μακρά στιγμή και τότε είπε κάτι που δεν περίμενε ούτε και ο ίδιος να πει. «Τότε θα είμαι μόνος μου, γιατί προτιμώ να είμαι μόνος με την Ελένη δίπλα μου, παρά περιτριγυρισμένος από ανθρώπους που δεν με καταλαβαίνουν». Και με αυτά τα λόγια έφυγε από το σπίτι της οικογένειάς του, με το κεφάλι ψηλά και την καρδιά γεμάτη αποφασιστικότητα. Οδήγησε κατευθείαν στο διαμέρισμα της Ελένης. Όταν εκείνη άνοιξε την πόρτα, την βρήκε με τα μάτια κόκκινα, προφανώς είχε κλάψει. «Τι συνέβη?» ρώτησε αμέσως. Η Ελένη τον κοίταξε και τα δάκρυα άρχισαν να πέφτουν ξανά. «Δεν μπορώ να συνεχίσω έτσι, Αλέξανδρε», είπε με φωνή σπασμένη. «Δεν μπορώ να είμαι ο λόγος που χωρίζεις από την οικογένειά σου. Δεν μπορώ να είμαι το εμπόδιο στη ζωή σου». Ο Αλέξανδρος την αγκάλιασε σφιχτά. «Δεν είσαι εμπόδιο», της ψιθύρισε στο αυτί. «Είσαι ο λόγος που ξυπνάω κάθε πρωί με χαμόγελο. Είσαι ο λόγος που η ζωή μου έχει νόημα και δεν θα σε αφήσω να φύγεις». «Αλλά η οικογένειά σου διαμαρτυρήθηκε εκείνη. Η οικογένειά μου θα καταλάβει ή δεν θα καταλάβει», είπε ο Αλέξανδρος σταθερά. «Αλλά αυτό δεν θα αλλάξει τα συναισθήματά μου για σένα. Τίποτα δεν μπορεί να τα αλλάξει». Και τότε, μέσα σε εκείνη την αγκαλιά, η Ελένη ένιωσε κάτι να αλλάζει μέσα της. Ένιωσε ότι ήταν εντάξει να είναι αδύναμη μερικές φορές, ότι ήταν εντάξει να βασιστεί σε κάποιον, γιατί αυτό δεν σήμαινε ότι έχανε τη δύναμή της. Σήμαινε ότι τη μοιραζόταν. Οι επόμενες εβδομάδες έφεραν αλλαγές που κανείς δεν περίμενε. Η Αγγελική, η μητέρα της Ελένης, άρχισε να αναρρώνει γρήγορα χάρη στην εξαιρετική φροντίδα που είχε. Και μια μέρα, όταν ο Αλέξανδρος πήγε να την επισκεφθεί, εκείνη τον κάλεσε να καθίσει δίπλα της. «Ναι μου», είπε με φωνή που είχε ανακτήσει κάποια από τη δύναμή της, «θέλω να σου πω κάτι. Η κόρη μου είπε την ιστορία. Για το πώς με έσωσες εκείνη τη νύχτα πριν από τόσα χρόνια. Για το πώς έσωσες το μικρό μου κορίτσι». Ο Αλέξανδρος κατέβασε το βλέμμα.
Έκανα αυτό που θα έκανε οποιοσδήποτε. Όχι, διόρθωσε η Αγγελική. Δεν το έκανε οποιοσδήποτε. Εκείνη τη νύχτα πολλά αυτοκίνητα πέρασαν. Πολλοί άνθρωποι μας είδαν, αλλά μόνο εσύ σταμάτησες. Μόνο εσύ νοιάστηκες. Και τώρα τόσα χρόνια μετά ξανανοιάζεσαι. Φροντίζεις όχι μόνο την κόρη μου, αλλά και μένα και τον Γιώργο. Γιατί? Ο Αλέξανδρος σήκωσε το βλέμμα και την κοίταξε στα μάτια. Γιατί την αγαπώ, είπε απλά. Την αγαπώ όπως δεν ήξερα ότι μπορούσα να αγαπήσω. Και όταν αγαπάς κάποιον, αγαπάς και όλους όσους αυτός ο κάποιος αγαπάει. Τα μάτια της Αγγελικής γέμισαν δάκρυα. Τότε έχεις την ευλογία μου, ναι, και την ευχαριστία μου για πάντα. Αλλά η πραγματική ανατροπή ήρθε από το μέρος που λιγότερο περίμεναν. Ένα απόγευμα, στο γραφείο του Αλέξανδρου, η γραμματέας ανακοίνωσε ότι είχε επισκέπτη. Και όταν η πόρτα άνοιξε, ο Αλέξανδρος έμεινε άφωνος. Ήταν η μητέρα του. Η Μαρία μπήκε μέσα με την ίδια αυστηρότητα, αλλά υπήρχε κάτι διαφορετικό στα μάτια της. Κάτι που έμοιαζε με κούραση, με αμφιβολία. «Μήπως μπορώ να μιλήσω με τη Δεσποινίδα Παπαδοπούλου?» ρώτησε και ο τόνος της ήταν πιο απαλός από ό,τι συνήθως. Ο Αλέξανδρος την κοίταξε με έκπληξη. «Μητέρα, τι συμβαίνει?» «Θέλω να τη γνωρίσω», είπε η Μαρία απλά. «Την πραγματική της, όχι αυτή που φαντάστηκα στο μυαλό μου». Και έτσι, λίγα λεπτά αργότερα, η Ελένη βρέθηκε αντιμέτωπη με τη Μαρία σε μια συνάντηση που δεν περίμενε ποτέ. Καθίσαν και οι τρεις στο γραφείο του Αλέξανδρου και για μια στιγμή η σιωπή ήταν βαριά. «Δεσποινίδα Παπαδοπούλου», ξεκίνησε η Μαρία και η φωνή της έτρεμε ελαφρά, «ήρθα να σας ζητήσω συγγνώμη». Η Ελένη την κοίταξε με έκπληξη. «Συγγνώμη?» «Ναι», επιβεβαίωσε η Μαρία. «Σας κρίνα χωρίς να σας ξέρω. Σας είδα ως απειλή, ως κάποια που ήθελε να εκμεταλλευτεί τον γιο μου. Αλλά τις τελευταίες εβδομάδες άκουσα πράγματα για το πώς εργάζεστε, για τα συμβόλαια που φέρατε στην εταιρεία, για τον τρόπο που φροντίζετε την οικογένειά σας. Και ρώτησα τον εαυτό μου αν ήμουν άδικη». Η Ελένη δεν ήξερε τι να πει. Η Μαρία συνέχισε. «Και μετά έκανα κάτι που δεν είχα κάνει ποτέ. Πήγα να ερευνήσω την ιστορία σας και έμαθα για το ατύχημα, για το πώς ο γιος μου σας έσωσε όταν ήσασταν παιδί, για το πώς μεγαλώσατε χωρίς πατέρα, φροντίζοντας άρρωστη μητέρα και μικρό αδερφό, για το πώς σπουδάσατε δουλεύοντας, για το πώς δεν εγκαταλείψατε ποτέ. Και τότε κατάλαβα κάτι. Κατάλαβα ότι εσείς έχετε κάτι που εγώ δεν είχα ποτέ. Αξιοπρέπεια που δεν προέρχεται από χρήμα ή όνομα, αλλά από χαρακτήρα». Τα μάτια της Μαρίας γέμισαν δάκρυα και για πρώτη φορά η Ελένη την είδε όχι ως εχθρό, αλλά ως γυναίκα που φοβόταν να χάσει τον γιο της. «Φοβόμουν», παραδέχτηκε η Μαρία. «Φοβόμουν ότι θα έχανα τον Αλέξανδρο, ότι θα με αντικαθιστούσε με εσάς και την οικογένειά σας, αλλά τώρα καταλαβαίνω ότι η αγάπη δεν είναι ανταγωνισμός, είναι επέκταση. Και αν ο γιος μου σας αγαπάει, τότε πρέπει να σεβαστώ αυτό. Και ίσως, αν μου το επιτρέψετε, να μάθω να σας αγαπήσω κι εγώ». Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά της. «Κυρία Βλάχου», ψιθύρισε, «ποτέ δεν ήθελα να πάρω τον γιο σας από εσάς. Ήθελα μόνο να είμαι μέρος της ζωής του. Και αν μου δώσετε την ευκαιρία θα ήθελα να γνωρίσω και εσάς, την πραγματική σας Τσιουρινή». Μαρία σηκώθηκε και για μια στιγμή η Ελένη νόμισε ότι θα έφευγε. Αλλά αντί γι' αυτό πλησίασε και την αγκάλιασε. Ήταν μια αγκαλιά άβολη στην αρχή, αλλά που σιγά σιγά έγινε πιο ζεστή, πιο αληθινή. Και ο Αλέξανδρος, που παρακολουθούσε τη σκηνή, ένιωσε κάτι να λύνει μέσα του. Ένα βάρος που κουβαλούσε χρόνια, το βάρος της προσδοκίας, της πίεσης, της αναγκής να επιλέξει ανάμεσα στην οικογένειά του και την αγάπη του. Και τώρα επιτέλους δεν χρειαζόταν να επιλέξει. Οι μήνες που ακολούθησαν ήταν γεμάτοι αλλαγές. Η Αγγελική ανάρρωσε πλήρως και μπόρεσε να επιστρέψει στην κανονική της ζωή. Ο Γιώργος συνέχισε τις σπουδές του με ανανεωμένη ενέργεια, έχοντας πλέον την ασφάλεια ότι η οικογένειά του ήταν σταθερή. Και η Ελένη συνέχισε να ανεβαίνει στην εταιρεία, κερδίζοντας τον σεβασμό όχι μόνο του Αλέξανδρου, αλλά όλων των συναδέλφων της. Και μια μέρα, ένα χειμωνιάτικο απόγευμα με τον ήλιο να δει πίσω από την Ακρόπολη, ο Αλέξανδρος πήρε την Ελένη σε ένα μέρος που είχε ιδιαίτερη σημασία για αυτόν. Ήταν ένα μικρό πάρκο στη Καλιθέα, όπου έπαιζε όταν ήταν παιδί, όταν η ζωή ήταν απλή και τα όνειρα φαίνονταν μακρινά. «Γιατί με έφερες εδώ?» ρώτησε η Ελένη καθώς περπατούσαν στο χορτάρι. Ο Αλέξανδρος σταμάτησε και την κοίταξε. «Γιατί εδώ άρχισε όλα. Εδώ, σε αυτή τη συνοικία, με την φτώχεια και τα όνειρα, και ήθελα να σου δείξω από πού ήρθα, πριν σου πω πού θέλω να πάμε». Η Ελένη τον κοίταξε με περιέργεια. «Και πού θέλεις να πάμε?» Ο Αλέξανδρος γονάτισε.
και η Ελένη ένιωσε την καρδιά της να σταματά. Από την τσέπη του έβγαλε ένα μικρό κουτί και όταν το άνοιξε, ένα απλό αλλά όμορφο δαχτυλίδι λαμπύριζε μέσα. «Ελένη Παπαδοπούλου», είπε ο Αλέξανδρος και η φωνή του έτρεμε από συγκίνηση. «Εσύ είσαι η αρχή και το τέλος της ιστορίας μου. Είσαι ο λόγος που πιστεύω ξανά στο πεπρωμένο, στη μοίρα, στην αγάπη. Και θέλω να περάσω το υπόλοιπο της ζωής μου, αποδεικνύοντάς σου πόσο σε αγαπώ. Θα με κάνεις την τιμή να γίνεις γυναίκα μου». Η Ελένη έκλαιγε τώρα με τα δάκρυα να πέφτουν ελεύθερα. «Ναι», ψιθύρισε. «Ναι, 1000 φορές ναι». Και όταν ο Αλέξανδρος της έβαλε το δαχτυλίδι στο δάχτυλο και σηκώθηκε για να την αγκαλιάσει, το ηλιοβασίλεμα τους περιέλουσε με χρυσό φως, σαν να τους ευλογούσε ο ίδιος ο ουρανός. Ο γάμος έγινε την Άνοιξη, σε μια απλή τελετή σε μια μικρή εκκλησία στον Βύρωνα, κοντά στο σπίτι όπου μεγάλωσε η Ελένη. Δεν ήταν η μεγάλη δεξίωση που η Μαρία είχε φανταστεί για τον γιο της, αλλά ήταν κάτι πιο όμορφο. Ήταν γεμάτη αγάπη, γέλιο και ανθρώπους που πραγματικά νοιάζονταν. Η Αγγελική καθόταν στην πρώτη σειρά με τα μάτια της γεμάτα δάκρυα χαράς. Ο Γιώργος ήταν ο κουμπάρος, υπερήφανος και συγκινημένος, και η Μαρία που καθόταν δίπλα στην Αγγελική κράτησε το χέρι της σε μια στιγμή κατά τη διάρκεια της τελετής, συνδεδεμένες από την αγάπη που είχαν και οι δύο για τα παιδιά τους. Όταν ο παπάς ανακοίνωσε ότι ήταν πλέον σύζυγοι και ο Αλέξανδρος φίλησε την Ελένη, όλοι χειροκρότησαν και φώναξαν, και καθώς βγήκαν από την εκκλησία, με τον ήλιο να λάμπει και τα λουλούδια να ανθίζουν, η Ελένη ένιωσε κάτι που δεν είχε νιώσει ποτέ πριν, πληρότητα. Τα χρόνια πέρασαν και η ζωή τους γέμισε με στιγμές όμορφες και δύσκολες, όπως κάθε ζωή. Η εταιρεία μεγάλωσε και η Ελένη έγινε συνέτερος. Όχι επειδή ήταν σύζυγος του Αλέξανδρου, αλλά επειδή το κέρδισε με τη σκληρή της δουλειά. Η Αγγελική έζησε για να δει τα εγγόνια της, 2 υπέροχα παιδιά που γεννήθηκαν με διαφορά 3 χρόνων. Ο Γιώργος τελείωσε το πανεπιστήμιο και άρχισε τη δική του καριέρα, πάντα με την υποστήριξη της αδερφής του και του κουνιάδου του. Και η Μαρία, που στην αρχή ήταν τόσο αντίθετη, έγινε η πιο αγαπημένη γιαγιά, περνώντας ώρες με τα εγγόνια της, διηγούμενοι ιστορίες και χαρίζοντας αγάπη που δεν ήξερε ότι είχε μέσα της. Μια βραδιά, πολλά χρόνια αργότερα, ο Αλέξανδρος και η Ελένη καθόταν στο μπαλκόνι του σπιτιού τους, ένα όμορφο σπίτι στα προάστια της Αθήνας, με κήπο γεμάτο λουλούδια και δέντρα. Τα παιδιά κοιμώντουσαν μέσα και η νύχτα ήταν ήρεμη. «Θυμάσαι εκείνη τη νύχτα?» ρώτησε η Ελένη απαλά. «Τη νύχτα με τη βροχή». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε και την τράβηξε πιο κοντά. «Πώς θα μπορούσα να την ξεχάσω? Ήταν η νύχτα που η ζωή μου άλλαξε. Απλά δεν το ήξερα τότε». «Νομίζεις ότι ήταν πεπρωμένο?» ρώτησε η Ελένη. «Ότι όλα συνέβησαν όπως έπρεπε να συμβούν». Ο Αλέξανδρος σκέφτηκε για μια στιγμή. «Δεν ξέρω αν πιστεύω στο πεπρωμένο», είπε τελικά, «αλλά πιστεύω στις επιλογές. Και πιστεύω ότι εκείνη τη νύχτα έκανα την επιλογή να σταματήσω και 12 χρόνια αργότερα έκανα την επιλογή να σε κρατήσω. Και αυτές οι επιλογές, αυτές οι στιγμές όπου επιλέγουμε την αγάπη αντί του φόβου, αυτές δημιουργούν την ιστορία μας». Η Ελένη τον φίλησε απαλά. «Τότε είμαι ευγνώμων για τις επιλογές σου και ελπίζω να συνεχίσουμε να τις κάνουμε μαζί για πάντα». «Για πάντα?» επανέλαβε ο Αλέξανδρος. Και καθώς κάθονταν εκεί κάτω από τα αστέρια, με τη ζωή τους απλωμένη μπροστά τους και το παρελθόν πίσω τους, και οι δύο ήξεραν ότι είχαν βρει κάτι σπάνιο. Όχι μόνο αγάπη, αλλά και νόημα, όχι μόνο ευτυχία, αλλά και σκοπό, και όχι μόνο μια ιστορία, αλλά μια κληρονομιά που θα περνούσε στα παιδιά τους και στα παιδιά των παιδιών τους. Μια ιστορία για το πώς ένας άντρας σταμάτησε σε μια βροχερή νύχτα να σώσει ένα παιδί και πώς αυτό το παιδί χρόνια αργότερα τον έσωσε και αυτόν με τη σειρά της. Μια ιστορία για το πώς η αγάπη δεν γνωρίζει κοινωνικές τάξεις, δεν νοιάζεται για χρήμα ή όνομα, αλλά βρίσκει πάντα τον δρόμο της προς αυτούς που έχουν ανοιχτές καρδιές. Μια ιστορία για το πώς οι επιλογές που κάνουμε, ακόμα και οι πιο μικρές, μπορούν να αλλάξουν όχι μόνο τη δική μας ζωή, αλλά και τη ζωή όσων αγαπάμε. Και πάνω απ' όλα, μια ιστορία για το πώς το παρελθόν και το παρόν μπορούν να συναντηθούν με τον πιο όμορφο τρόπο, δημιουργώντας ένα μέλλον γεμάτο ελπίδα.